Θόδωρος Καράγλου, υποψήφιος στη Β' Περιφέρεια Θεσσαλονίκης με τη Νέα Δημοκρατία, διατελέσας υπουργός και χρόνια στο κουρμπέτι, όπως λέμε, στα δημόσια πράγματα. Κύριε Καράγλου, ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Και καλή χρονιά, να πούμε σε όλους. Και σε όλους τους φίλους ακροατές. Η κυρία Χριστίνα Σουλτανίδου, υποψήφια στην Θεσσαλονίκη, στην Α είστε και κυρία Σουλτανίδου, με τον ΣΥΡΙΖΑ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Από την Δημάρ, ο κύριος Ζαφύρης Φωτιάδης, πράσινος Δημάρ μου είπε είμαι εγώ. Είμαι και πράσινος και Δημάρ. Έτσι είναι ακριβώς, γιατί ο συνδυασμός μας είναι πράσινη δημοκρατική. Εγώ τώρα θα προβοκάρω λίγο. Εγώ θα προβοκάρω λίγο, να είστε καλά. Εγώ αμφέβαλα αν θα βρίσκατε κόσμο για να συμπληρώσετε τα ψηφοδέλτια. Τα καταφέρατε πάντως. Τα καταφέραμε και πολύ καλά, μάλιστα. Ναι, καλό είναι αυτό. Ο κύριος Γιώργος Καραστάνας από τους Ανεξάρτητους Έλληνες, υποψήφιος. Εσείς είστε στην Α επίσης περιφέρεια. Και εσείς είστε στην Α, κύριε Φωτιάδη. Στη Β. Ναι. Θα τα ξαναπούμε για να ξέρει ο κόσμος. Ναι. 2 στη Β, 2 στην Α. Φων Βάραγιαν, από πού να ξεκινήσουμε? Από το ΣΥΡΙΖΑ που προηγείται στις δημοσκοπήσεις. Τι λες, ρε φίλε? Δεν είναι δίκαιο. Ωραία, πάμε στο ΣΥΡΙΖΑ λοιπόν, ο οποίος προηγείται. Βάλτε και τα ακουστικά αν θέλετε να ακούτε και τον κύριο Βαραγιάννη και εσείς, κύριος Καράγλου. Μου έλεγαν χθες, κυρία Σουλτανίδου, ότι τα πάτε πολύ καλά με τα οικονομικά. Εσείς δεν ξέρω, οικονομολόγος είστε? Έχω τελειώσει το οικονομικό. Λίγο έχετε τελειώσει το οικονομικό. Σουλτανίδου, δεν την ακούμε την κυρία Σουλτανίδου. Λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο να δοκιμάσω κάτι, θέλω μήπως. Ωραία, εκεί. Ναι. Ωραία. Έχετε τελειώσει το οικονομικό. Οπότε θα ξεκινήσω ευθέως με έναν προβληματισμό, τον οποίον εισέπραξα από οικονομολόγο με τον οποίο μιλούσα εχθές και θα τον θέσω γιατί θεωρώ ότι είναι το μείζον ζήτημα για αυτές τις εκλογές στο οικονομικό σκέλος. Έχω δύο χώρες. Την Ελλάδα που χρωστάει 300 δισεκατομμύρια ευρώ και δανείζεται με 2%, και μια Ελλάδα στην οποία κουρεύουν τα 150 δισεκατομμύρια και δανείζεται με 15%. Η μία κάθε χρόνο πρέπει να πληρώνει 6 δισεκατομμύρια ευρώ, η άλλη 22,5 δισεκατομμύρια. Ποια Ελλάδα θέλετε? Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Τέτοιο δίλημμα δεν κατάλαβα γιατί υπάρχει. Σας είπα, είναι η Ελλάδα η σημερινή, η οποία δανείζεται με 2% σήμερα από τον μηχανισμό. Μια Ελλάδα, να σας απαντήσω ευθέως. Ναι. Εγώ θέλω μια Ελλάδα η οποία έχει δάνειο 100 δισεκατομμύρια ευρώ και δανείζεται με 2%. Δεν κατάλαβα γιατί πρέπει να υπάρχουν αυτές οι δύο. Γιατί δεν θα υπάρχει εκείνος ο οποίος θα δανείσει, αν κουρευτεί το χρέος σας με 2%. Αυτό ποιος το είπε? Ποιος δανείζει σήμερα με 2% στον παγκόσμιο χάρτη? Συγγνώμη, από τους θεσμούς που δανειζόμαστε τώρα, εμείς επιμένουμε ότι θα μπορούμε να δανειζόμαστε με χαμηλά επιτόκια και στη συνέχεια. Από ποιους? Από τον μηχανισμό στήριξης? Όχι Τρόικα, από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από τους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να δανείσει με 2% η Ευρωπαϊκή Ένωση άμα κουρευτεί το χρέος μας κατά 30, 40, 50%. Ναι, πιστεύετε ότι θα συνεχίσει να μας δανείζει με τέτοιο ποσοστό? Γιατί όχι, τι θα επιλέξει δηλαδή? Να ξαναπάμε στη χρεοκοπία και να αφήσουμε να πάμε? Δεν έχω καταλάβει το ερώτημα γιατί τίθεται είναι έτσι. Το δηλαδή, είναι μια υπόθεση. Για να το συμπληρώσω, χωρίς δεσμεύσεις θα πάρουμε το ίδιο ποσοστό? Εμείς λέμε ότι χωρίς δεσμεύσεις. Εμείς εκτιμάμε ότι αυτή, και είναι πολύ σαφής η θέση μας, αυτή τη στιγμή η χώρα δεν μπορεί να αντέξει ένα βάρος δυσβάσταχτο ταξικό χρέος 320 δισεκατομμυρίων, του οποίου τα 130 δισεκατομμύρια ούτως ή άλλως είναι με 4,5% επιτόκιο και τα υπόλοιπα είναι με 1,5% επιτόκιο. Μεσοσταθμικά είμαστε κοντά στο 2, κάτι νομίζω. Ωραία, δεν μπορεί να το αντέξει, πρέπει να κουρευτεί αυτό το χρέος και προφανώς πρέπει να έχει χαμηλό επιτόκιο. Άρα εσείς απαιτείτε. Προφανώς δεν πρέπει να συνδυάζεται αυτός ο δανεισμός με αυτούς τους δυσβάσταχτους όρους και τα μνημόνια. Αυτή είναι πολύ σαφής θέση. Άρα εσείς θέλετε με ίδιους ή παρεμφερείς όρους δανεισμού να πορευτούμε, αλλά να μας αφαιρέσουν 100 δις, δεν ξέρω. Του χρέους. Δηλαδή 150 δις να μας τα χαρίσουν. Τι θέλουμε εμείς. Δεν είναι μια επιθυμία έτσι την οποία την εκφράσαμε γιατί ξυπνήσαμε ένα πρωί και είπαμε αυτό το χρέος είναι λίγο μεγάλο, το κουρέψουμε. Είναι γιατί τα στοιχεία αποδεικνύουν, τα γεγονότα αποδεικνύουν ότι παρά την εξαθλίωση που έχει υποστεί από αυτή την πολιτική ο ελληνικός λαός, είναι αδύνατον αυτό το χρέος να ξεπληρωθεί. Δεν μπορεί με 180 δισεκατομμύρια ΕΠ, αυτό που παράγει δηλαδή η χώρα κάθε χρόνο να είναι 180 δισεκατομμύρια, και εμείς να θέλουμε να ξοφλήσουμε ή να λέμε ότι μπορούμε να ξοφλήσουμε ένα χρέος που είναι 320 δισεκατομμύρια. Αυτό δεν έχει συμβεί πουθενά. Όποιος μπορεί να το κάνει και φαίνεται ότι δεν μπορεί κανείς να το κάνει, είναι φανερό, ας μας το πει. Άρα λοιπόν λέμε ότι η μόνη βιώσιμη λύση για αυτή τη χώρα είναι να κοπεί πάνω από το 50% του χρέους και να είναι προφανώς χαμηλό το επιτόκιο. Κύριε Καράγλου, εντάξει. Συγγνώμη, μια προέκταση. Ναι. Το ίδιο αμέσως μετά δεν θα ζητήσει λογικά και ο Ιταλός, ο Πορτογάλος και ο Ισπανός. Και πώς θα πει όχι η Κομισιόν? Συμφωνούμε απόλυτα λοιπόν και ευχαριστώ μάλλον για την ερώτηση. Όχι, πολύ σωστό, γιατί έχει 140% χρέος επί του ΑΕΠ και η Ιταλία. Και γι' αυτό είπα ευχαριστώ για την ερώτηση, γιατί η συνολική πρότασή μας είναι ότι το δημόσιο χρέος, επειδή αφορά
και τη μεγάλη πλειοψηφία των χωρών του Νότου, αλλά αφορά και τη Γαλλία. Λέμε ότι αυτό είναι μια ευρωπαϊκή υπόθεση. Πρέπει να συζητηθεί το δημόσιο χρέος στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να βρεθεί η καλύτερη δυνατή λύση, ούτως ώστε να μην τιναχτεί ακριβώς από το δημόσιο χρέος η Ευρωπαϊκή Ένωση στον αέρα. Μάλιστα. Κύριε Καράγλου, κι αν γίνεται. Εγώ πιστεύω τώρα αντικειμενικά, γιατί γνωριζόμαστε, δεν είμαι χθεσινός, ξέρω ότι δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αλλά λέω, έτσι νομίζω εγώ. Αν όμως γίνεται αυτό που έχει ο ΣΥΡΙΖΑ στο μυαλό του. Εγώ θα ήθελα, αν γίνεται, να μας χαρίσουν όλα τα 325 δις. Θα ήταν πολύ καλύτερα να ξεκινήσουμε από το 0 ξανά και να είμαστε όλοι όμορφα και ωραία. Είναι προφανές ότι άλλο είναι η ευσεβής πόθη. Στην πολιτική δεν εφαρμόζουμε. Η πολιτική είναι η τέχνη του εφικτού και όχι η τέχνη του ευκταίου. Εγώ λέω ότι πριν από 2,5 χρόνια το χρέος ήταν στις τράπεζες. Οι Ευρωπαίοι πήραν μια πρωτοβουλία φοβόμενοι μήπως καταρρεύσει το χρηματοπιστωτικό σύστημα της Ευρώπης και οι τράπεζές τους. Λοιπόν, και μας βοηθήσαν έτσι ώστε να πάρουμε μια ανάσα, να επιβιώσουμε εντός Ευρωζώνης και εντός ευρώ και μεταφέραν το χρέος από τις τράπεζες στα κράτη. Σήμερα λοιπόν το χρέος είναι στα κράτη. Πρώτο ερώτημα. Μπορεί να πάει η κυρία Μέλκερ, ο κύριος Ρέτζι, ο κύριος Ολάντ στο γαλλικό, στο γερμανικό, στο ιταλικό κοινοβούλιο, σε οποιαδήποτε κοινοβούλιο και να πει η Ελλάδα μας χρωστάει, για παράδειγμα η Γερμανία έχει να παίρνει από την Ελλάδα 65 δισεκατομμύρια, η Ελλάδα μας χρωστάει 65 δις, προτείνουν να χαρίσουμε το μισό. Για ποιο λόγο θα του πούν? Υπάρχει κανένα κοινοβούλιο που θα εγκρίνει κάτι τέτοιο? Είναι προφανές ότι αυτά είναι ευχές που όμως δεν έχουν καμιά σχέση με την πραγματικότητα. Τι μπορεί να γίνει? Συγγνώμη λίγο σε αυτό. Και αν τους πει η Μέρκελ, δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά, γιατί αν τους τσαντήσουμε κι άλλο, δεν θα μας δώσουν τίποτα. Δεν θα μας δώσουν τίποτα. Και άλλοι στο παρελθόν είπαν. Δεν λέω ότι γίνεται, επαναλαμβάνω. Βάζω ζητήματα τα οποία τίθενται από την αντιπολίτευση και χρειάζονται απάντηση. Ωραία. Θυμίζω ότι πριν από μερικές μέρες ο κύριος Τσίπρας είπε ότι θα χτυπάει τον τέφι και θα χορεύουν οι αγορές πεντοζάλι. Αλλά εγώ θυμάμαι ότι και στο παρελθόν, το καλοκαίρι του 2013, η Κύπρος είχε μια μεγάλη οικονομική κρίση, έτσι, που ξεκίνησε από το τραπεζικό σύστημα. Της προτάθηκε έναντι δανεισμού κάποιο συγκεκριμένο μνημόνιο, κάποιες δεσμεύσεις. Οι Κύπροι, οι αδελφοί μας, στην Βουλή τους, σε μια ηρωική όπως χαρακτηρίστηκε απόφασή τους, αποφάσισαν ομόφωνα όχι. Όχι, δεν δεχόμαστε το μνημόνιο. Σε μια εβδομάδα όμως τι έγινε? Έκλεισαν οι τράπεζες, έκλεισαν τα σούπερ μάρκετ, έκλεισαν τα βενζινάδικα, δημιουργήθηκε τέτοιος πανικός που η ίδια Βουλή, η οποία είχε κλείσει, είχε πει το μεγάλο, το περήφανο όχι όπως λέγαν, και εμείς βέβαια στο διάστημα αυτό της εβδομάδας ακούσαμε τα εξαμάξεις ότι είμαστε προδότες, ότι δεν έχουμε το ηθικό ανάστημα που έχουν οι Κύπροι αδελφοί μας κτλ. Η ίδια Βουλή συνήλθε και αποφάσισε για ένα νέο μνημόνιο με πολύ χειρότερους όρους. Αυτά δεν πρέπει να τα ξεχνάμε. Δεν είναι τα πράγματα έτσι. Δεν είμαστε μόνοι μας στον πλανήτη, ούτε είμαστε ο περιούσιος λαός. Εγώ μπορεί να το πιστεύω και να προσεύχομαι και να εύχομαι να είμαστε ο περιούσιος λαός της ανθρωπότητας, αλλά δυστυχώς δεν το πιστεύουν οι άλλοι. Και λένε ότι τους χρωστάμε. Και αφού τους χρωστάμε, πρέπει να έχουμε τα δανεικά μας. Δεν μπορούμε να κάνουμε μια κλειστή οικονομία και να ζήσουμε μόνοι μας. Αυτά δεν υπάρχουν στον πλανήτη μας. Η τελευταία κλειστή οικονομία του κόσμου που έχει μείνει ακόμη, και η τελευταία κλειστή κοινωνία η οποία λιμοκτονεί, είναι η Βόρεια Κορέα. Η άλλη που ήταν η Κούβα κάνει ανοίγματα στην κοινωνία. Αλλάζει και αυτή, κάνει μεταρρυθμίσεις. Αυτό λοιπόν πρέπει να το καταλάβουμε. Νομίζω, κύριε Καράγλου, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν μιλάει για μια κλειστή οικονομία, έτσι. Ναι, αλλά θεωρητικά τουλάχιστον, και φαντάζομαι δεν είναι στο πρότυπο της. Ανοίγματα κάνει και ο Ομπάμα προς την Κούβα. Συμφωνώ. Μπορεί να κάνει και η κυρία Μέρκελ προς την Ελλάδα. Αυτό λοιπόν που λέω εγώ. Όχι, ο κύριος Καράγλου λέει ο γερμανικός λαός τι θα πει. Η κυρία Μέρκελ μπορεί να θέλει να κάνει ανοίγματα για να στηρίξει και το Σαμαρά. Αλλά αν ο Γερμανός πολίτης πει τι είναι αυτά που μου λέτε να χαρίσω 60 δις, γιατί δεν το κάνω. Αυτό που λέω εγώ είναι ότι εκ των πραγμάτων δεν είναι ρεαλιστικό να γίνει αυτό που εύχεται ο ΣΥΡΙΖΑ, και εγώ εύχομαι σας είπα να χαρίσουν και τα 325 δισεκατομμύρια. Αυτό που είναι ρεαλιστικό και μπορεί να γίνει είναι αυτό που προτείνουμε εμείς. Μια σκληρή διαπραγμάτευση που να καταλήξει περίπου στα εξής. Επιμήκυνση του χρόνου αποπληρωμής των χρεών, αντί για 20 χρόνια που είναι μέσα στη διάρκεια να πάει στα 50, και μείωση του επιτοκίου. Αυτό είναι κάτι πολύ πιο ρεαλιστικό, θα δώσει μια μεγάλη ανάσα και θα δώσει τη δυνατότητα, θα απελευθερώσει πόρους, οι οποίοι θα πηγαίνουν για την καταβολή τόκων και κεφαλαίων, οι οποίοι πόροι θα μπορούν να στραφούν στην ανάπτυξη. Αυτό είναι η πιο ρεαλιστική προσέγγιση. Οτιδήποτε άλλο είναι απλώς ευσεβής πόθη και δεν έχουν καμιά σχέση με την πραγματικότητα. Βεβαίως, για να πάμε στον κύριο Ζαφύρη, αυτό το οποίο περιγράφεται, αγαπητέ μου κύριε Καράογλου, σημαίνει το εξής. Ότι 2, ενδεχομένως και 3 γενιές μπροστά θα έχουν ένα επαχθές και απεχθές, αν θέλετε, βάρος στις πλάτες τους, οι επόμενες 2-3 γενιές, και το μόνο που θα τους έσωζε ή θα τους σώσει είναι να γίνει η Ελλάδα μια Κίνα του μέλλοντος. Δηλαδή να φτάσει σε ρυθμούς 8, 9, 10, 12%, ώστε το διάστημα να το μειώσει. Γιατί αν κάθε χρόνο έχεις να πληρώνεις ένα τεράστιο φορτίο, δεν ξέρω πόσα περιθώρια θα έχεις για κοινωνική πολιτική,
για δημόσιες όποιες επενδύσεις κλπ. Κύριε Καραόλη. Απαντώ λοιπόν. Χαίρομαι και που η κυρία Σουλτανίδου είναι οικονομολόγος και αυτή και καταλαβαίνόμαστε. Δεν ξέρω αν υπάρχει κανείς άλλος συνάδελφος και δεν θέλω να δικήσω κανέναν. Αυτό που λέω είναι το εξής. Ότι εμείς αυτό που θέλουμε είναι το χρέος που είναι άμεσα εδώ μπροστά μας και κοντά μας και πρέπει να αποπληρώνουμε τεράστια ποσά κάθε χρόνο, να πάει όσο πιο πίσω γίνεται για να πάρουμε μια ανάσα. Γιατί να πάρουμε ανάσα? Για να πετύχουμε την ανάπτυξη. Αν πετύχουμε την ανάπτυξη, ξεκινήσει ήδη φέτος πέρσι το 2014, κλείσαμε για πρώτη φορά μετά από 5 χρόνια συνεχούς ύφεσης με 0,6% ανάπτυξη. Το 2015 προβλέπουν ο ΟΣΑ και όλες οι διεθνείς αγορές και οι διεθνείς χρηματοπιστωτικοί οίκοι ότι θα έχουμε ανάπτυξη της τάξης του 2,9%. Αν λοιπόν πετύχουμε την ανάπτυξη, αυτόματα αυτό τι σημαίνει? Ότι θα μειωθεί ως ποσοστό το δημόσιο χρέος σε σχέση με το ΑΕΠ, γιατί θα ανεβαίνει το ΑΕΠ. Άρα αυτό σημαίνει ότι θα υπάρχει περισσότερη δυνατότητα και περισσότερο πλεόνασμα οικονομικών πόρων για να διατεθούν για άλλους σκοπούς. Για κοινωνικές ανάγκες, για αποκατάσταση των αδικιών που έχουν γίνει και μια σειρά τέτοιων πραγμάτων. Τώρα, θες να πεις κάτι, Κώστα? Όχι, Κύριε Ζαφύρη, εγώ πριν απαντήσετε, γιατί ετέθησαν διάφοροι προβληματισμοί. Με τι ασχολείστε? Δεν το ξέρω. Εγώ είμαι υπάλληλος του ΝΟΤΕ. Οπότε δεν έχετε σχέση με την αγορά. Έχετε ρωτήσει και πείτε μου να τον καλέσουμε εμείς, αν είναι απ' έξω, έναν άνθρωπο της αγοράς που να ήθελε εκλογές σήμερα? Εκλογές σήμερα. Ήθελε αλλαγή σε αυτό που εκλογές, σήμερα ζούσε. Είμαι πολύ συγκεκριμένος. Γνωρίζετε έστω και έναν άνθρωπο ο οποίος, της αγοράς όμως, έτσι, ο οποίος να σας είπε καλώς πάμε σε εκλογές? Ο κόσμος της αγοράς ήθελε αλλαγή πολιτικής. Η αλλαγή πολιτικής δεν γίνεται χωρίς να γίνουν εκλογές. Από πού προκύπτει αυτό? Από πού προκύπτει? Ναι. Δηλαδή, όλες οι δημοσκοπήσεις. Μπορεί να αλλάξει μια πολιτική? Εγώ θα σας πω κάτι. Όλες οι δημοσκοπήσεις έδειχναν ότι οι 6 στους 10, ναι, προφανώς μέσα και άνθρωποι της αγοράς, δεν ήθελαν εκλογές. Πείτε μου μια δημοσκόπηση που δεν είχε αυτή την αναλογία. 6 προς 10. Το θέμα είναι μόνο οι άνθρωποι της αγοράς. Όχι, αλλά είπατε εσείς ότι. Εγώ ρώτησα πώς προκύπτει. Αλλαγή πολιτικής. Ωραία, πώς προκύπτει αυτό? Από πού? Ναι, αυτό ρωτάω. Σήμερα και πάλι, ερχόμενος από τα γραφεία της Δημάρ, έβλεπα τα 4 καταστήματα, τα 3 κλειστά. Αυτά τα ρωτήσατε αν ήθελαν να συνεχιστεί η ίδια πολιτική? Ναι. Να κλείσει και τα άλλο. Η αγορά είναι όλη κλειστή. Να κλείσει και τα άλλο. Ο κόσμος υποφέρει. Ο κόσμος δεν μπορεί να πληρώσει καθημερινή δόση στον έμφυα. Οι εκλογές είναι προσωπικές διαπιστώσεις. Εγώ λέω επισήμως πώς προκύπτει ότι ο κόσμος ήθελε αλλαγή, εκλογές. Από τη στιγμή που δεν πιστεύει σε αυτή την πολιτική και δεν μπορεί να. Αυτό είναι μια προσωπική σας διαπίστωση. Στις δημοσκοπήσεις δεν ήθελα. Γιατί και εγώ, αν κάνω στην γειτονιά μου δημοσκόπηση, ενδεχομένως να βγάλω άλλο αποτέλεσμα από αυτό που υπάρχουν. Αλλά αποδέχομαι τα αποτελέσματα των δημοσκοπήσεων. Εσείς είχατε κάποιο δείκτη που έδειχνε ότι ο κόσμος ήθελε εκλογές? Εκτός από το προσωπικό σας περιβάλλον ή του κόμματος? Όχι μονάχα το προσωπικό μου περιβάλλον, το ζούμε καθημερινά όλοι στην Ελλάδα. Ότι αυτή τη στιγμή ο κόσμος υποφέρει. Εσείς δεν το βλέπετε? Πώς δεν το βλέπω? Λύση ψάχνουμε. Από εκεί και πέρα. Λύση, βεβαίως λύση. Οι εκλογές είναι λύση. Είναι μια λύση. Στη Δημάρ, ποια σενάρια έχετε μπροστά σας πιο πιθανά? Τα πιο πιθανά σενάρια είναι το να μην είναι αυτοδύναμος ο ΣΥΡΙΖΑ σήμερα, να μπούμε εμείς στη Βουλή και να συμπράξουμε σε μια κυβέρνηση. Καλά, εσείς δεν φαίνεται, μακάρι εγώ στο εύχομαι, αλλά. Θέλω, επειδή προηγουμένως θέσατε κάποια ερωτήματα στους προηγούμενους. Ξέρετε, το μείζον ζήτημα είναι αυτό. Ότι θα πάμε σε εκλογές για να ξαναπάμε σε εκλογές. Όχι, δεν είναι έτσι. Θα πάμε σε εκλογές, εδώ θα είμαστε. Για να ξαναπάμε σε εκλογές. Γιατί οι εκλογές δεν είναι λύση? Όταν τις θέλει ο λαός είναι. Όταν τις θέλει ο λαός είναι, κύριε Ζαφύρη. Γιατί μου το θέτουν και άλλοι, το έχω συζητήσει με πολλούς και σε εκπομπές και μου λένε μα δεν είναι η δημοκρατικότερη διαδικασία? Ναι, είναι. Είναι το καλύτερο εργαλείο της δημοκρατίας για να απαντήσει σε προβλήματα. Όταν όμως ο λαός τις θέλει, όταν δεν τις θέλει και χρησιμοποιεί ένα τεχνητό εργαλείο που λέγεται προεδρική εκλογή για να τις επιβάλλεις, εκεί υπάρχει ζήτημα. Ποιος τη χρησιμοποίησε την τεχνική αλλαγή? Όλοι σας. Για πέστε μου, ποιος ανάγκασε τη Νέα Δημοκρατία να ξεκινήσει τις διαδικασίες από το Δεκέμβριο? Γιατί αν ποιος ανάγκασε τη Νέα Δημοκρατία σας ενοχλούσε να μην κάνει καμιά συνεργασία? Γιατί μέχρι το καλοκαίρι φλέρταρε με την ιδέα να είναι υποψήφιος ο πρόεδρος σας, ο κύριος Κουβέλης, και μετά άλλαξε άποψη επειδή δεν τον είχαν υποψήφιο? Από πού το είδατε αυτό? Δηλαδή θα ψηφίσατε σε κάποια δήλωσή του ότι εμφυλετάρω. Δεν είδα καμία δήλωση όταν δηλαδή, αν γινόταν Φεβρουάριο θα ψηφίζατε ναι στον κύριο Δήμα? Όχι. Τότε γιατί επικαλείστε το πότε ο Πρωθυπουργός αποφάσισε? Γιατί ο Πρωθυπουργός έκανε μια μεγάλη κίνηση, το καταλαβαίνουμε τώρα όλοι. Γιατί στη ήρθε συγκεκριμένη. Στα όρια της συνταγματικής. Όχι μόνο αυτό, ήρθε και στα όρια της χρηματοδότησης.
Και έκανε τις εκλογές σε μια περίοδο που 26 Ιανουαρίου κρίνεται το ελληνικό πρόγραμμα, η παράταση, και αν έχουμε νικητή στις εκλογές στο ΣΥΡΙΖΑ, πρέπει να πάει κατευθείαν την ίδια μέρα να καθίσει στο τραπέζι. Την ίδια μέρα. Δευτέρα έχουμε Eurogroup. Πριν από λίγες μέρες, πριν ξεκινήσει η Νέα Δημοκρατία τις διαδικασίες για την εκλογή του Προέδρου, αν θυμάστε καλά, ο Πρόεδρος μας πήγε στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας και ζήτησε να συναντηθούν τα κόμματα για να κάνουν μια μίνιμου συνεργασία. Αλήθεια. Σε ποια κατεύθυνση? Ότι πλέον πρέπει εθνικά να το δούμε το χρέος, να συμφωνήσουμε πέρα από τα προγράμματα που έχει ο καθένας, να συμφωνήσουμε σε αυτή τη διαπραγμάτευση για να πάει δυνατά το ελληνικό, η ελληνική κυβέρνηση. Ο κύριος Σαμαράς τι είπε? Όχι. Ο κύριος Βενιζέλος τι είπε? Όχι. Ο ΣΥΡΙΖΑ είπε ναι, προς τιμήν του. Ναι. Έπρεπε να γίνει αυτό. Γιατί ξέρετε, το εθνικό χρέος είναι εθνικό χρέος. Δεν είναι ούτε της Νέας Δημοκρατίας, ούτε του ΣΥΡΙΖΑ, ούτε της Δημοκρατικής Αριστεράς. Είναι ολονών μας, συγγνώμη. Ναι. Και χρειάζεται εθνική πολιτική. Χρειάζεται να συνεννοηθούν τα κόμματα. Πέρα από τι λέει το καθένας. Όνας όταν λέει να φοβάται ο ελληνικός λαός να μην ψηφίσει το ΣΥΡΙΖΑ και ο άλλος ο ΣΥΡΙΖΑ να λέει ότι ο φόβος και η οργή πρέπει να οδηγήσουν την ψήφο, είναι το κακό αποτέλεσμα αυτό που ζούμε στην Ελλάδα. Προηγουμένως ξεκινήσατε και είπατε το εξής. Να βγει ο ΣΥΡΙΖΑ ένα σενάριο. Πρώτο κόμμα, να μπούμε και εμείς στη Βουλή και να συνεργαστούμε. Εγώ χθες άκουσα τον Κουβέλη. Ο οποίος ήταν λαύρος εναντίον του ΣΥΡΙΖΑ, με τον οποίο πριν από 15 μέρες σχεδόν συνεργαζόταν. Σχεδόν κλείσανε και θέση στο ψηφοδέλτιο επικρατείας. Δηλαδή, κύριε Ζαφύρη, ακούστε λίγο. Συγγνώμη, κύριε Φωτιάδη, συγγνώμη λίγο. Ζητώ συγγνώμη. Και είναι λογικό να είναι Φωτιάδης, δεν μπορεί να το Φωτιάδη στο όνομά σας. Λογικό, δικό μου λάθος. Κάποια στιγμή, όταν θέλεις να κάνεις ομελέτα, σπάς αυγά. Εσείς εκεί στη Δημάρ, μάλλον δεν θέλετε να φάτε ομελέτα. Ή θέλετε να στη φέρει άλλος έτοιμη. Σπάς αυγά. Δεν μπορεί μέσα σε 6 μήνες να υπάρχουν τόσες ταλαντώσεις του φορέα σας, να βλέπετε 0,6% ή 1% δημοσκοπήσεις και ακόμη να σφυρίζετε κλέφτικα. Εδώ υπάρχει ένα τεράστιο διακύβευμα για την Ελλάδα. Υπάρχει η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ που είναι αυτή που είναι. Με τα στραβά θετικά μπορεί να συμφωνεί, να διαφωνεί κανείς με τον ΣΥΡΙΖΑ. Υπάρχει η Νέα Δημοκρατία η οποία λέει αυτή είναι η πρότασή μου και απλά θα κάνω κάποιες βελτιώσεις άμα δεν μου έχουν πώς θα είναι, τη θηλιά στο λαιμό. Και από εκεί και πέρα δεν ξέρουμε τα μικρότερα κόμματα που θα κληθείτε να συνεργαστείτε τι ακριβώς θέλετε να κάνετε. Να τα διαλύσουμε τότε. Όχι, να μας πείτε τι θέλετε να κάνετε. Να μας πείτε τι θέλετε να κάνετε. Οι δικές μας προτάσεις είναι συγκεκριμένες. Έχουμε καταθέσει για στο διάλογο αυτό με το ΣΥΡΙΖΑ 14 προτάσεις. Και έχουμε κάτσει στο τραπέζι να συμφωνήσουμε στο τι. Ότι πρέπει να στηριχθεί μια κυβέρνηση προοδευτικής κατεύθυνσης. Γιατί ο Κουβέλης για να γίνει αυτό χρειάζεται μια συζήτηση. Αν κάποιες συζητήσεις δεν ευδοκιμούν και δεν καταλήγουν σε τέλος και σε συνεργασίες, δεν είναι κακό. Και αν θέλετε, εμείς επιμένουμε και λέμε ότι την άλλη μέρα θα καθίσουμε, αν ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι αυτοδύναμος, θα καθίσουμε κάτω και θα αναγκαστεί ο ΣΥΡΙΖΑ να βάλει νερό στο κρασί του. Γιατί αυτή τη στιγμή το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, το οικονομικό πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ δεν βγαίνει. Και αν θέλετε, μια απάντηση θέλω να κάνω. Επειδή ο κύριος Καράλογου τα είπε πολύ καλά, ότι πράγματι χρειάζεται μια επιμήκυνση. Από τα 20 θα πάμε στα 50, μια μείωση του επιτοκίου. Και αν θα θυμίσω και το εξής, επειδή μιλήσατε και για το κούρεμα. Το κούρεμα, αν θυμάστε καλά, οι τράπεζες έχουν ένα χρέος γύρω στα 54 δισεκατομμύρια, τα οποία το έχει φορτωθεί ο ελληνικός λαός. Στην Ισπανία και στην Ιταλία το φορτώθηκε η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Γιατί να μην γίνει και αυτό εδώ? Δεν ξέρω τι είναι λοιπόν, αυτό. Από εκεί και πέρα, όμως, η Νέα Δημοκρατία, αυτά που λέει ο Καράλογος, γιατί δεν εφαρμόσε τόσα χρόνια, γιατί δεν έκανε μια επαναδιαπραγμάτευση, σκληρή επαναδιαπραγμάτευση με τους εταίρους και λέει ότι βγαίνει το χρέος, είναι βιώσιμο. Έπρεπε να το είχε κάνει. Θα απαντήσει και όχι ο κύριος Καράογλου στο ερώτημα μας, φαντάζομαι τώρα. Κύριε Κραστάνα, καλημέρα. Ανεξάρτητοι Έλληνες, πρώτη περιφέρεια Θεσσαλονίκης. Ερώτηση. Γίνετε κομμουνιστές? Γίναμε κομμουνιστές από πού και σπουδαίοι. Γιατί φλερτάρετε με το ΣΥΡΙΖΑ στο ενδεχόμενο στην προοπτική κάποια στιγμή να συνεργαστείτε? Φλερτάρουμε. Πολιτικά εννοώ φλερτάρουμε. Ναι, εννοείται. Λοιπόν, όταν ακούς λύσεις οι οποίες μπορούν να είναι βιώσιμες, λύσεις οι οποίες θα βοηθήσουν τον κόσμο να πάει παρακάτω στη ζωή του και όχι να μένει στάσιμος, είτε λέγεται ΣΥΡΙΖΑ είτε λέγεται οτιδήποτε άλλο και δεν έχει δώσει δικαίωμα, θα πας μαζί του. Ό,τι και αν είναι αυτό. Σε καμία περίπτωση αυτή τη στιγμή πρέπει να στηρίξουμε τον κόσμο, πρέπει να στηρίξουμε το λαό. Ο λαός πραγματικά πεινάει, δεν έχει να φάει, τρώει από τους σκουπιδοντενεκέδες, όλες οι επιχειρήσεις χρωστάνε. Δεν υπάρχει άνθρωπος σήμερα ο οποίος να μην χρωστάει. Ένας άνθρωπος.
Δεν υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος σήμερα δεν χρωστάει. Το δε ελληνικό κράτος χρωστάει τα μαλλιά της κεφαλής του. Ναι. Και πώς θα πληρωθούν αυτά? Πώς θα πληρωθούνε? Εξετάζοντας από την αρχή όλο το χρέος, βλέποντας από την αρχή τα πράγματα, δυστυχώς έπρεπε να το είχαν κάνει ήδη. Ερχόμαστε απλά σήμερα και πρέπει να το κάνουμε μετά από 4-5 χρόνια. Είναι δύσκολο. Δεν λέω πως είναι εύκολο, σε καμία περίπτωση. Αλλά παρόλα αυτά, έπρεπε ήδη να το είχαμε δει από την αρχή, έπρεπε ήδη να είχαμε κάνει το χρέος να μην βρίσκεται στο 175% του ΑΕΠ, που αυτή τη στιγμή για να μπορέσουν να κλείσουν τέτοιου είδους τρύπες, είμαστε αναγκασμένοι να περάσουμε σε κουρέματα. Το γεγονός ότι αυτός ο καταγγελτικός λόγος. Ξέρετε, ευθύνες πάντα έχουν οι κυβερνήσεις και έχουν τις μεγαλύτερες ευθύνες σε κάθε κοινωνία. Ιδίως η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ. Έχουν πάρα πολύ μεγάλες. Φυσικά έχουν διαχρονικές ευθύνες. Καλά, και ο πρόεδρος σας δεν ήταν τουρίστας, δεν τον έχω πετύχει ποτέ με Sleepy Bank όταν έκανα εγώ διακοπές. Γι' αυτό διαχώρισε και τη θέση του. Το γεγονός ότι η κοινή γνώμη του έδωσε, οι Έλληνες πολίτες του έδωσαν 6 πόσο ήταν σε εκλογές, Κώστα Ιαννέλ? 7,80. Και τώρα τον βρίσκουμε μεταξύ 2 και 3. Δεν προβληματίζει τους Ανέλ μήπως κάτι κάνει στραβά, μήπως κάτι δεν λέει καλά? Και ρωτάνε και οι αγροτές στην Σεμεσιέρα πότε θα ασκήσονται τα μνημόνια, ειδικά τα κόμματα τα οποία ήταν πριν από 12 μήνες με άλλη πολιτική επιχειρηματολογία. Και τώρα τα ξεχάσαμε όλα. Η Ανέλ δηλαδή πάει το αντιμνημονιακό, βλέπω ότι είμαστε για το κούρεμα. Συμφωνούμε με το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτή τη στιγμή η Ανέλ από τότε έως και σήμερα έχουν την ίδια θέση. Φωνάζουμε μάλλον για τα ίδια πράγματα. Δεν έχουμε αλλάξει καμία απολύτως θέση. Μιλάμε για τη Μακεδονία, που κανένας δεν λέει πλέον κουβέντα για αυτή τη Μακεδονία που μας έχουν πάρει το όνομα. Μιλάμε ότι πρέπει να γίνει κούρεμα του χρέους. Μιλάμε ότι πρέπει να ασκήσουμε πραγματικά τα μνημόνια. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Και οι δύο, έτσι. Σημαίνει ότι το βράδυ που θα ασκήσουμε τα μνημόνια, με ένα νόμο εφαρμοστικό, θα καταργήσουμε 472 διατάξεις οι οποίες προσφέρουν στο ΑΕΠ της χώρας. Άρα, αν δεν βρούμε ήδη αντικατάσταση για τα έσοδα, τα συγκεκριμένα, που συμφωνώ μαζί σας και με την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ, είναι με τον τρόπο που είναι, τέλος πάντων, έχουν επιβληθεί στον ελληνικό λαό, αλλά πρέπει ούτως ή άλλως να βρούμε αντικατάσταση. Κοιτάξτε, πριν πούμε ό,τι πούμε, σαφώς έχουμε κάνει ανάλυση, σαφώς έχουμε ψάξει και έχουμε προσπαθήσει κι εμείς. Όταν έρθει εκείνη η ώρα, αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε, βεβαίως έχουμε ασχοληθεί πάρα πολύ καλά, έχουμε κάνει και εμείς φυσικά όσα στοιχεία μπορούμε να έχουμε μέσα από τη Βουλή. Γιατί δεν υπάρχουν όλα τα στοιχεία πόσα πραγματικά χρωστάει η Ελλάδα, τι είδους συναλλαγές έχει κάνει. Μιλάμε για αυτά που γνωρίζετε και εσείς και εμείς. Ακριβώς, λοιπόν. Αυτή τη στιγμή κανένα κόμμα εκτός από τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ δεν έχει τα πραγματικά στοιχεία τα οποία χρωστάει η Ελλάδα, πρώτον. Δεύτερον, τι είδους συναλλαγές έχουμε κάνει με την Ευρωπαϊκή Ένωση, με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, τι έχουμε να δούμε παρακάτω. Ξαφνικά θα βλέπουμε φασούλια σε λίγο. Πάντως με αυτά που γνωρίζουμε ήδη λέτε ότι καταργείται το μνημόνιο σε μια... Το καταργούμε γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Κύριε Καράγλου, ή θα το καταργήσουμε ή θα πεθάνει ο κόσμος. Διαλέγουμε και παίρνουμε. Κύριε Καράγλου, το ερώτημα το δικό μου, έχω πολλές φορές και βρίσκομαι και αντιμέτωπος με ακροάτριες, ακροατές, οι οποίοι είναι θυμωμένοι, οργισμένοι και έχουν κάθε μάλλον σε εσάς πρέπει να έρθω, μη σας αδικήσω. Μετά, κύριε Καράγλου. Μη μας μπερδεύετε με τη Νέα Δημοκρατία. Όχι, καλά, τώρα μπορεί να είστε αύριο κυβέρνηση. Άλλο αυτό. Μια διαφορετική κυβέρνηση, ωστόσο. Ξέρετε πόσο δύσκολο να είναι στην κυβέρνηση κανείς? Για ρωτήστε τη Δημάρχη τον Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό, να δείτε πώς κατηφόρησαν. Σε μια τέτοια περίοδο είναι εξαιρετικά δύσκολο. Κυρία Σουλτανίδου, έχετε εταίρους? Ναι. Θα σας απαντήσω, κύριε Βενιέρη, μισό λεπτάκι όμως θα μου επιτρέψετε πριν, επειδή προηγήθηκε μια δεκάλεπτη συζήτηση. Ωραία, πολύ ευχαριστώ. Την ελεύθερη συζήτηση. Πες τη φιλία να ακούσει. Δεν θα κάνουμε δελτίο. Θα πάμε το δελτίο μετά, θα πάμε συνέχεια την εκπομπή. Δεν χρειάζεται. Αν υπάρχει κάτι έκτακτο, φιλία, υπάρχει ένα έκτακτο, να σας το πω εγώ. Έχουν συλληφθεί τα ξημερώματα και οι δύο συνεργοί του Ξηρού. Ένας Αλβανός, από ό,τι διάβαζα πριν από λίγο, συνεργάτης του Χριστόδουλου Ξηρού, στην Πελοπόννησο. Η επιχείρηση έγινε από άντρες της αντιτρομοκρατικής στην Πελοπόννησο. Οπότε αυτό είναι το έκτακτο της. Αλβανός είναι? Είναι αλλοδαπός δηλαδή? Ο ένας είναι ένας Έλληνας και ένας Αλβανός. Είναι καταγγελία από το ΣΥΡΙΖΑ γιατί συνελήφθησαν τώρα. Δεν θέλω να το συζητήσω. Πάμε λίγο Είναι προβοκάτορα. Πάμε λίγο. Ναι.
Καλά, κάνετε κάτι αστοχίες τις έχετε κάνει. Εμείς κάνουμε αστοχίες προφανώς, αλλά εγώ είχα ακούσει. Μα εδώ η αστυνομία πήγε στο ξηρό και εσείς δεν είπατε μια καλή κουβέντα. Αυτό κατηγορήθηκε για συνεργάτης του Πρωθυπουργού. Δηλαδή δεν κατάλαβα. Όχι, μια καλή κουβέντα. Ναι, είπαμε την καλή κουβέντα όταν απέδρασε. Τι να πω, δηλαδή. Για το χρονικό διάστημα, προφανώς, εντάξει, καταλαβαίνουμε το τι γίνεται. Δηλαδή, εγώ έχω ακούσει και την απορία του δημοσιογράφου που είπε ότι επί 3 μήνες τον παρακολουθούσαν, υπόθηκαν. Αυτά ήταν γνωστά. Ήξεραν δηλαδή. Τον θέλανε, εννοείται, προεκλογικά. Για μας έχει δείγματα που το θέλαν προεκλογικά. Χθες ακούσαμε και υποψήφιο του ΣΥΡΙΖΑ. Υποψήφιος του ΣΥΡΙΖΑ χθες είπε ότι είναι συνεργάτης του Πρωθυπουργού. Μην το ξεχνάτε. Μισό λεπτάκι λίγο, σας παρακαλώ. Να πω λίγο δύο λόγια, δύο σχόλια για την προηγούμενη κουβέντα, αν μου επιτρέπετε. Σε σχέση με την πρόταση της Νέας Δημοκρατίας που είπε πριν ο κύριος Καράγλου, καταρχήν εγώ δεν έχω ακούσει επίσημα αυτή την πρόταση. Δεν ακούστηκε ποτέ από κανένα επίσημο χείλος και δεν υπόθηκε ποτέ σε κανένα τραπέζι στο εξωτερικό που γίνονται οι συζητήσεις στους διάφορους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης ότι η Ελλάδα θέλει αυτό. Πρώτον. Δεύτερον, από τον κάθε μικρό δανειστή, δανειολήπτη από τράπεζα, όποτε του κάνουν αυτή την πρόταση οι τράπεζες, αποφεύγει εν γέννη να την αποδεχθεί. Γιατί είναι πολύ φανερό ότι θα πληρώσει μεγαλύτερο ποσό του χρέους, πολύ μεγαλύτερο, και είναι πολύ φανερό ότι δεν θα μπορέσει να το πληρώσει και θα το αφήσει στα παιδιά του. Ουσιαστικά, εάν αυτό προτείνει η Νέα Δημοκρατία, που λέω πάλι δεν το ακούσαμε επίσημα, προτείνει να μετακυλιστεί το χρέος που θα γίνει πολύ μεγαλύτερο στις επόμενες γενιές. Εμείς θεωρούμε ότι αυτό ούτε νόμιμο είναι, αλλά ούτε και ηθικό είναι πολύ περισσότερο. Ναι. Και λέω ότι ακόμη και αυτή τη στιγμή δεν τολμάει η Νέα Δημοκρατία να προτείνει έστω για 10 χρόνια πάγωμα του χρέους. Πάγωμα. Υπάρχει και αυτή η λύση. Παγώνω, δεν μπορώ να δώσω, κάνω πάγωμα. Να μην δώσουμε εννοείται κάποιες από τις οδόσεις μας. Να μην δίνω τόκους τουλάχιστον. Ούτε αυτό δεν προτείνει. Υπάρχουν γραμμάτια. Δηλαδή ούτε αυτό δεν προτείνει και μας φέρνει τώρα μια πρόταση που δεν υπήρχε πουθενά ξαφνικά. Την οποία προφανώς θα ήθελα να την ακούσω και δημόσια, αλλά λέω ότι δεν τολμάει να προτείνει ούτε το αυτονόητο. Γιατί η ανάπτυξη με το 0,6 δηλαδή, με συγχωρείτε, τι να πληρώσεις. 8 μέχρι 9 δισεκατομμύρια το χρόνο είναι μόνο οι τόκοι που πληρώνουμε. Δεύτερο, σε σχέση με τις εκλογές. Είπατε ότι τα δημοσκοπικά στοιχεία δείχνουν ότι ο κόσμος δεν θέλει εκλογές. Το 60% του κόσμου όντως δεν θέλει εκλογές. Παράλληλα όμως τα δημοσκοπικά στοιχεία δείχνουν ότι το 75% του κόσμου θέλει να διαγραφεί το μεγαλύτερο μέρος του χρέους και γύρω στο 70% θέλουν κατάργηση των μνημονίων. Ποιος δεν θα ήθελε να διαγράψει το χρέος, δηλαδή είναι ερώτηση. Κακώς γίνεται η ερώτηση. Υπάρχει άνθρωπος που εκτός αν το συνοδεύουν. Θέλετε να διαγραφεί το χρέος και να κάνουμε μια κλειστή οικονομία και κάθε Τρίτη και Πέμπτη να πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ όπως ο Μαδούρο? Να δω τι θα απαντήσω. Λοιπόν, θα συνεχίσω όμως εγώ, αν μου επιτραπεί, να πάω τη σκέψη μου λίγο παραπέρα. Για να μην βλέπουμε μόνο τα νούμερα. Η σκέψη μου λίγο παραπέρα είναι ότι είναι φανερό λοιπόν από τα στοιχεία αυτά ότι ο κόσμος θέλει να αλλάξει η πολιτική. Δεν θέλει να γίνει μέσα από εκλογές προφανώς, γιατί έχουν τόσο ενοχοποιηθεί εκλογές που θα θεωρηθεί, και ήδη βλέπουμε το τι γίνεται, μια διαδικασία η οποία θα φέρει τη χώρα και εγώ δεν ξέρω πού, ήδη πόσα υπόθηκαν και τις ευρωεκλογές. Πιθανά ο κόσμος να ήθελε να αλλάξει πολιτική η Νέα Δημοκρατία, να εφαρμοστεί δηλαδή μια άλλη πολιτική θέλει, αλλά αυτό δεν συμβαίνει στην πραγματικότητα. Και δεν μπορεί να συμβεί γιατί αυτή είναι η πολιτική και της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Άρα αναγκαστικά οδηγούμε στις εκλογές. Αυτό ήθελα. Ναι. Έχει περιθώρια, πιστεύετε, η Νέα Δημοκρατία να ασκήσει δική της αμιγώς πολιτική? Η οποιαδήποτε κυβέρνηση, κυρία Σουλτανίδη. Η οποιαδήποτε κυβέρνηση, από τη στιγμή που είναι κυρίαρχη και αυτοδύναμη, κυρίαρχη κυβέρνηση στη χώρα της, προφανώς έχει τα περιθώρια να ασκήσει πολιτική. Βεβαίως, κυρία Σουλτανίδη, κάποια στιγμή ο Σαμαράς, ο πρωθυπουργός της χώρας, τόλμησε, επειδή είστε οικονομολόγος, συγγνώμη λίγο, τόλμησε, σε εισαγωγικά αν θέλετε το ρήμα, πριν από 2 μήνες, να πει λαϊκίστικα, και το εννοώ, λαϊκίστικα, εγώ θα βγω νωρίτερα από τα μνημόνια. Θυμάστε εκείνη την εβδομάδα τι έγινε με τα spreads στο χρηματιστήριο, μέχρι ότου βγει ο Γιούγκερ και προσπάθησε να στηρίξει τον πολιτικό φίλο Αντώνη Σαμαρά, πρωθυπουργό της Ελλάδας. Θυμάστε τι είχε γίνει? Που προσέξτε, ο Σαμαράς είναι σε εισαγωγικά, εσείς το λέτε, δικό τους παιδί. Για φανταστείτε. Ναι. Γιατί εύκολο να τα λέμε. Οι αγορές δεν είναι τι θα σέβονται. Είπε νωρίτερα ο κ. Καράογλου, ζουρνάδες και ταούλια θα χτυπάγαμε για να χορεύουν οι αγορές. Ποιος τόλμησε κάποια στιγμή? Ο Πούτιν δεν μπορεί να χτυπήσει γκάιντες, δεν ξέρω τι έχουν εκεί. Τι έχουν, Βαραγιάννη, εσείς με τις Ρωσίδες καλά? Μπαλαλάικα είναι. Μπαλαλάικα λέγεται. Όχι, γκάιντες είναι Σκωτία. Όργανο ψάχνεις. Ναι, Σκωτία είναι. Μπαλαλάικα. Δεν μπορεί ο Πούτιν και θα μπορούσαμε εμείς με τους ζουρνάδες και με τα ταούλια να τους τι θα σέψουμε? Καμία αμφιβολία, και αυτό συνέχιζα να πω όταν μου κάνετε τώρα την ερώτηση, ότι δεν έχουμε καμία αμφιβολία για το πώς έχει διαμορφωθεί και η παγκόσμια αγορά και πώς έχει διαμορφωθεί και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ότι αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένας καπιταλιστικός προφανώς μηχανισμός, ο οποίος εξυπηρετεί τα συμφέροντα του μεγάλου κεφαλαίου και μάλιστα τα τελευταία χρόνια εξυπηρετεί με μεγάλη σαφήνεια τα συμφέροντα του γερμανικού κεφαλαίου. Αυτά εξυπηρετεί η κυρία Μέρκελ.
Μπαίνει το ερώτημα και προφανώς είναι παγκοσμιοποιημένη η οικονομία και είναι και οι θεσμοί τέτοιοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης που σου αφήνουν λίγα περιθώρια για να δράσεις. Λέμε όμως ότι εμείς μιλάμε για μια άλλη Ευρώπη. Λέμε ότι αφού έχει αποδειχθεί πια περίτρανα μέσα σε αυτή την καπιταλιστική κρίση ότι δεν υπάρχει λύση σε όφελος των λαών, άρα λοιπόν πρέπει να αλλάξει αυτή η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρέπει επιτέλους να υπάρχουν κυβερνήσεις οι οποίες θα εξυπηρετούν τα συμφέροντα των λαών τους και όχι τα συμφέροντα κυρίως του κεφαλαίου και κυρίως του γερμανικού κεφαλαίου. Και αυτό εμείς πιστεύουμε ότι μπορεί να ξεκινήσει από την Ελλάδα. Και δεν έχει να κάνει μόνο με το μέγεθος της χώρας, έχει να κάνει με τη διάθεση μιας κυβέρνησης. Κυρία Σουλτανίδου, εκτός από τους Ποντέμος, ξέρετε άλλον φορέα που συγγενικά, πολιτικά είναι κοντά σε εσάς, που να στηρίζει αυτές τις απόψεις του ΣΥΡΙΖΑ σήμερα στην Ευρώπη? Δεν μιλάω για τα μικρά κόμματα, μιλάω για τις σοβαρές πολιτικές δυνάμεις. Υπάρχει κάποιος ο οποίος λέει να χαρίσουμε τα χρήματα, γιατί ακόμη και το Die Linken, πώς λέγεται, της Γερμανίας. Το Linken καταψηφίζει όλα. Αυτό λέω. Ξέρετε κάποιον σοβαρό αριστερό πολιτικό φορέα στην Ευρώπη, ο οποίος να πει, να έχει υποστηρίξει, ναι κύριοι, να χαριστούμε στους Έλληνες? Θα το κάνουν οι ίδιοι οι Γερμανοί. Οι Ευρωπαίοι. Ξέρετε κάποιον να πω, ρε παιδί μου, ότι έχουμε συνομιλητή. Ότι κάποιο τίνει. Συγγνώμη λίγο. Να πει κάποιο τίνουμε βίκο νους, γιατί εκεί οι αριστεροί σύντροφοί μας και οι δοκιμαζόμενοι Έλληνες πολίτες θέλουν τη βοήθειά μας. Εγώ ψάχνω και διαβάζω ευρωπαϊκό τύπο, δεν ξέρω κάποιον. Αλήθεια, κάτι μικρό περίεργο, γκρίλο, μήλο, η οποία είναι. Να εξαιρέσουμε βεβαίως το αγγλοσαξονικό μπλοκ, το οποίο έχει συμφέρον. Να διαλύσει την Ευρωζώνη. Αντιλαμβάνομαι ότι αυτή τη στιγμή, εκτός από το Ποντέμος, όπως λέγεται, το οποίο τον τελευταίο καιρό έχει αυτά τα υψηλά ποσοστά. Και υπάρχουν και πολλά αριστερά κόμματα τα οποία δεν έχουν. Όχι, θέλω να πείτε συγκεκριμένα αν έχετε. Εντάξει, όχι, δεν είναι. Εντάξει, γιατί εγώ δεν βρίσκω. Αλήθεια σας λέω. Τα μικρά τι να τα αλλά αυτό δεν σημαίνει. Προσέξτε όμως, αυτή τη στιγμή ακόμα και μέσα στο εσωτερικό σοσιαλδημοκρατίας, χριστιανοδημοκρατίας κτλ. Υπάρχουν διαφορές. Είναι φανερό πια, ακόμη και στις συντηρητικές δυνάμεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι αυτό δεν περπατάει. Και αν επιλέγουν να μας κάνουν πειραματόζω, είναι γιατί αντιλαμβάνονται ότι έρχεται η Ιταλία με το υπερβολικό δημόσιο χρέος που είπατε πριν και έρχεται και η Γαλλία και δεν θέλουν να εφαρμοστούν άλλες πολιτικές, γιατί οι άλλες πολιτικές δεν θα εξυπηρετούν το κεφάλαιο μέσα στην κρίση του. Εμείς λέμε όμως ότι οι λαοί της Ευρώπης μπορούν, όπως και στην Ελλάδα θέλουν μια άλλη πολιτική, όπως και στην Ισπανία θέλουν μια άλλη πολιτική, να δημιουργήσουν αυτές τις δυνάμεις. Μπορούν. Το Ποντέμος ξαφνικά δημιουργήθηκε. Μπορεί να γίνει και μπορεί να αναστραφεί η κατάσταση. Θυμάστε μια περίοδο. Μισό λεπτό μόνο τελειώσει τη φράση μου. Εμείς δεν είμαστε η δύναμη η οποία πιστεύει ότι είναι έτσι φτιαγμένα τα πράγματα και έτσι προχωράμε. Εμείς είμαστε η δύναμη που θέλει να αλλάξει και να ανατρέψει τα πράγματα. Πιστεύουμε σε μια εξελικτική πορεία, μόνο δηλαδή. Συνομιλητές, κυρία Σουλτανίδου, επειδή είμαι βαθιά πολιτικοποιημένο άτομο και παρακολουθώ την πολιτική από 15 χρόνων. Έτσι. Θυμάμαι την περίοδο τη δεκαετία του 80, υπήρχε ένα ρεύμα σοσιαλιστικό και οι χώρες του Νότου είχαν Μίτε Ράνσο, Άρεθ, Γκονζάλεθ, εμείς είχαμε τον Παπανδρέου κτλ. Είχε δημιουργηθεί μια δυναμική. Μετά ήρθε η εποχή, ήταν πάνω οι εργατικοί πριν έρθει η Θάτσερ. Μάλλον μετά τη Θάτσερ ξαναπήραν πάνω τους οι εργατικοί. Στη Γερμανία είχε μονάδες σημαντικούς πολιτικούς. Εδώ, σήμερα, στην Ευρώπη, αν εξαιρέσουμε εσάς και τους Ποντέμος, ρεύμα το οποίο να αντιλαμβάνεται έτσι τη σχέση των χωρών με την Ευρώπη, δεν υπάρχει ό,τι και να μου λέτε. Και εγώ, για να μην νομίζετε ότι είναι μονομερής η προσέγγιση μου, εγώ δεν θέλω να ξαναζήσω σκηνές όπως ο Καραμαλής που πήγαινε στην Ευρώπη και δεν τον πλησίαζε κανένας. Το θυμάστε. Πήγαινε στη Συνόδου Κορυφής και όλοι τον απέφευγαν. Ο Κώστας ο Καραμαλής. Ναι. Για να μην νομίζετε ότι έχω καμιά μονομέρεια εναντίον του ΣΥΡΙΖΑ, εγώ θέλω η χώρα μου να είναι περήφανη και για να είναι περήφανη πρέπει κάποια στιγμή να πει: θα γίνω ευρωπαϊκή χώρα ή θέλω να παραμείνω βαλκανικό, ασιατικό, αφρικανική χώρα. Και να ασκεί εθνική πολιτική. Αυτή τη στιγμή πάντως σίγουρα έχουμε ξεφύγει από αυτά τα σύνορα και πηγαίνουμε προς την Κίνα. Είναι σαφές. Ναι. Ενώ ως προς το εργασιακό καθεστώς και ως προς το βιωτικό επίπεδο του κόσμου. Της Κίνας βελτιώνεται βέβαια, το δικό μας υποβαθμίζεται ακόμη περισσότερο. Ναι. Είπα και πριν ότι και το 2012, πριν από τις εκλογές του 2012, δεν υπήρχε μια αριστερή δύναμη στην Ελλάδα η οποία να είναι ισχυρή. Για Ευρώπη σας μιλώ. Εγώ θέλω συνομιλητές. Θα πάτε αύριο σε μια σύνοδο κορυφής. Θα πάει ο υπουργός σας, άμα θα γίνεται κυβέρνηση Γεωργίας, ξέρω εγώ τι, σε μια σύνοδο υπουργών και θα μιλήσει. Ποιος είναι ο συνομιλητής ο οποίος αντιλαμβάνεται αυτά που λέτε? Στην Ευρώπη εννοώ. Τα αντιλαμβάνονται όλοι. Και όπως και πριν, όπως στις ευρωεκλογές, υπήρχε μια μεγάλη κινδυνολογία και από πλευράς Ευρωπαϊκής Ένωσης και διαφόρων επίσημων στελεχών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι θα υπάρχει το Brexit και θα βγει από το ευρώ κτλ. Βλέπετε ότι σήμερα
έχουμε καταφέρει εμείς με τη θέση μας να συζητιέται το ζήτημα της διαγραφής ή όχι του χρέους. Ποιος πριν από λίγο καιρό στην Ευρωπαϊκή Ένωση από τους επίσημους, από τα επίσημα στελέχη, μιλούσε για διαγραφή? Γιατί είναι πολιτική απόφαση αυτή. Μιλούσε για διαγραφή του όχι, χρέους. άλλο λέω. Για τη ρύθμιση Έχετε του ακούσει κάποιον πολιτικό ο οποίος να μιλάει για διαγραφή χρέους? Γιατί εγώ δεν έχω ακούσει. Κάτι δημοσιογράφοι, αρθρογράφοι, εφημερίδες μοιρασμένοι. Αυτό δεν είναι πολιτική όμως, γιατί είναι πολιτική απόφαση. Ναι. Οι πολιτικοί τα λένε με άλλου είδους φρασεολογία. Ωστόσο, είναι η πρώτη φορά που η συζήτηση του χρέους και της βιωσιμότητάς του ανοίγει τόσο πολύ στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό πρέπει να το παραδεχτούμε. Να βάλουμε μια ανωτελεία για να συνεχίσουμε λίγο. Να ρωτήσω τον κύριο Καράογλου, ποια είναι η ατμομηχανή της οικονομίας την οποία βάζει μπροστά η Νέα Δημοκρατία, προτάσει η Νέα Δημοκρατία, και δεν αναφέρομαι βεβαίως στα ιδιωτικά κεφάλαια, τα οποία από ό,τι είδαμε πρέπει κάτι να δώσουμε για να έρθουν και τα λεφτά εδώ. Αν εξαιρέσουμε τα ιδιωτικά κεφάλαια από το παγκόσμιο επιχειρήν, τι ψάχνει η Νέα Δημοκρατία? Ας πούμε και ένα παράδειγμα να δώσω για την οικοδομή, η οποία ήταν μία από τις ατμομηχανές. Να πω τώρα 75 επαγγέλματα είναι γύρω από την οικοδομή και ξέρετε πού είναι. Τι έκανε η Νέα Δημοκρατία 2 χρόνια? Καταρχήν, αν επιτρέπετε και αν έχω λίγο χρόνο, θα ήθελα να σχολιάσω όλα αυτά που προηγήθηκαν, γιατί υπάρχει ένας κύκλος τοποθέτηση από τους αγαπητούς συναδέλφους. Οπότε υπάρχει λίγο. Αυτό προφανώς συμβαίνει στον καθένα. Θα απαντήσω, γιατί το σημείωσα, κύριε Βαραγιάννη, δεν πρόκειται να κρυφτώ, θα δώσω απαντήσεις. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Τις εκλογές δεν τις ήθελε κανένας. Αν η εκλογική διαδικασία για πρόεδρο Δημοκρατίας ήταν μυστική, δεν θα βρίσκαμε στην κάλπη 300 ψηφοδέλτια που θα γράφαν Σταύρος Δήμας, μπορεί να βρίσκαμε 350. Κανείς δεν ήθελε εκλογές. Ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ ήθελε. Απλά για μικροκομματικούς λόγους. Ο ελληνικός λαός ήθελε αλλαγή πολιτικής. Ο ελληνικός λαός θέλει αλλαγή πολιτικής. Αυτό είναι άσχετο όμως ζήτημα. Μπορούσε η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ να την κάνει? Θα απαντήσω, κύριε Φωτιάδη. Θα απαντήσω. Αυτό που λέω λοιπόν είναι ότι εκλογές δεν ήθελε κανένας. Καταγραφόταν σε όλες τις δημοσκοπήσεις μεταξύ 60-70% ότι δεν θέλει εκλογές ο ελληνικός λαός. Γιατί πήγαμε σε εκλογές μέσα από μια εκτροπή συνταγματική? Πήγαμε μόνο και μόνο γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ έβλεπε ότι οι δημοσκοπήσεις τον ευνοούν και πίστευε ότι με αυτόν τον τρόπο θα κερδίσει εύκολα τις εκλογές. Από εκεί πέρα, σε σχέση με την επισήμανση, κύριε Φωτιάδη, που κάνετε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ ενδεχόμενα θα είναι αυτοδύναμος, εντάξει, εγώ εδώ γελάνε. Δεν υπάρχει περίπτωση κανένα κόμμα να είναι αυτοδύναμο και το λέω και για το κόμμα μου, τη Νέα Δημοκρατία. Δεν θα υπάρχει αυτοδυναμία σε κανένα κόμμα. Είναι φανερό, εγώ είμαι οπαδός των αυτοδύναμων κυβερνήσεων, αλλά τώρα έχουμε αλλάξει εποχή, είμαστε σε νέα δεδομένα. Τώρα είναι και ο ΣΥΡΙΖΑ. Είναι φανερό ότι οι πολίτες. Τώρα είναι και ο ΣΥΡΙΖΑ. Τζάμπα το φώναζα εκεί το κομμουνιστικό το σύνθημα όταν ήμουν κνήτης. Για την απλή αναλογική με προδώσατε. Και ξέχασα και τις 50 έδρες. Το κατάλαβα από το λόγο σας, γιατί και εγώ με τους φίλους μου έτσι μιλάω. Είναι φανερό ότι ο ελληνικός λαός πλέον δεν θέλει αυτοδυναμίες και έχουμε αλλάξει εποχή. Άρα λοιπόν πρέπει να προσαρμοζόμαστε στα νέα δεδομένα. Αυτό σημαίνει μετριοπάθεια, υπεοπολιτικό λόγο και δυνατότητα συνεργασιών για την επόμενη μέρα. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να γκρεμίζουμε τις γέφυρες, αλλά πρέπει να χτίζουμε γέφυρες και σκεπτόμενοι για την επόμενη μέρα και το καλό του τόπου. Σε σχέση με αυτά που επίσης υπόθηκαν. Τις προηγούμενες εκλογές, πριν από 2,5 χρόνια, ήμασταν οι μνημονιακοί προδότες και οι αντιμνημονιακοί ήρωες. Τώρα βλέπω ότι ξεχάστηκαν τα μνημόνια, γιατί όλοι ξέρουν ότι τα μνημόνια 28 Φεβρουαρίου πρώτα Θεός τελειώνουν. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα. Επανερχόμαστε προς τη λογική. Γι' αυτό το λόγο άλλωστε βλέπουμε και κόμματα τα οποία ήταν δημιουργήματα του αντιμνημονιακού αγώνα, τώρα καταγράφονται με πολύ χαμηλά ποσοστά στις δημοσκοπήσεις και ενδεχόμενα δεν θα μπουν στη Βουλή. Δεν το εύχομαι, αλλά είναι μια πραγματικότητα. Το βλέπω στις δημοσκοπήσεις. Αυτό που λέω λοιπόν. Ποιες δημοσκοπήσεις αυτές, τις ΑΛΚΟ? Ό,τι κυκλοφορεί, κύριε Κρεστάνα. Λοιπόν, αυτό που λέω λοιπόν εγώ είναι ότι θα πρέπει να δούμε την επόμενη μέρα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, να δούμε την επόμενη μέρα. Αφήνουμε πίσω μας πολλά προβλήματα. Έχουμε πίσω μας πολλά προβλήματα, τα οποία δεν σημαίνει ότι λυθήκαν όλα. Με τις διαπιστώσεις που κάνουν οι περισσότεροι, εγώ συμφωνώ. Βλέπω ότι υπάρχει ανεργία, βλέπω ότι υπάρχει φτώχεια. Προέρχομαι από την κοινωνία, ζω στην κοινωνία. Βουτυρομπεμπές δεν είναι αλλά δεν κάνετε κάτι όμως. Ξέρω λοιπόν τα προβλήματα που είναι μπροστά μας. Συνεχίζουν όλα αυτά. Απαντώ, κύριε Κρεστάνα, σας παρακαλώ, για να κάνουμε ωραίο διάλογο. Διάλογο κάνω. Αν μπούμε στη λογική των διακοπών, και εγώ μπορώ να κάνω διακοπές, αλλά δεν θέλω να το κάνω γιατί δεν αξίζει τον κόπο να το κάνουμε. Σας ακούω, αλλά οι ακροατές μας θέλουν να ακούσουν το λόγο του καθενός. Θα απαντήσετε όταν έρθει η σειρά σας. Μετά από μένα θα απαντήσετε. Λοιπόν, λέω λοιπόν ότι πρέπει να κοιτάμε μπροστά την επόμενη μέρα. Τι λέμε λοιπόν εμείς? Λέμε ότι δυστυχώς
δυστυχώς, έως ότου γίνει η επανάσταση σε όλο τον κόσμο και αλλάξουμε τον κόσμο, τον ψεύτικο αυτόν και άδικο κόσμο, πρέπει να προσαρμοστούμε με αυτό που υπάρχει σήμερα. Αυτά που υπάρχουν σήμερα λοιπόν είναι δεδομένα. Καμιά χώρα μόνη της στον κόσμο δεν μπορεί να επιβιώσει και χρειάζεται να έχει συνεργασία με όλες τις υπόλοιπες χώρες. Οι κλειστές κοινωνίες και οι κλειστές οικονομίες δεν υπάρχουν πουθενά. Η παγκοσμιοποίηση είναι δεδομένη. Έτσι, από όλες και προς όλες τις χώρες υπάρχει ελεύθερη διακίνηση αγαθών και υπηρεσιών. Άρα πρέπει να προσαρμοστούμε σε αυτό το δεδομένο. Τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να αλλάξουμε τη δομή της οικονομίας μας. Είχαμε μια οικονομία σοβιετικού τύπου, είχαμε μια οικονομία όπου κυριαρχούσε ο δημόσιος τομέας και αυτό πρέπει να το αλλάξουμε. Ποιος την έφτασε μέχρι εδώ πέρα όμως, τη συγκεκριμένη οικονομία? Ο κύριος Καμένος την έφτιαξε. Άμα θέλετε να μιλήσουμε, ήταν 20 χρόνια βουλευτής και υπουργός πριν από μένα. Ποιος την έφτιαξε? Δηλαδή, δεν θέλω να μπω σε αυτή τη λογική. Δεν θέλω να μπω σε αυτή τη λογική. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, δεν σας διάκοψα. Δεν σας διάκοψα, δεν θέλω να σας διακόψω και μετά μην με διακόπτετε κι εσείς. Κάνουμε διάλογο. Διάλογο σημαίνει σε διάλογο να κάνουμε, αλλά προφανώς δεν ξέρετε από διαδικασίες διαλόγου, αλλά πρέπει να τις μάθετε. Όταν τελειώσω θα πάρετε το λόγο και θα μου απαντήσετε. Μην με διακόπτετε. Λέω λοιπόν, ήμασταν σε μια οικονομία που είχε λάθος κατεύθυνση, ήμασταν σε μια οικονομία που για 30 χρόνια με ευθύνη και της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ, για να ικανοποιήσω και τον κ. Καστάνα, έγιναν πολλά λάθη. Και αντί να βοηθήσουμε τον ιδιωτικό τομέα να αναπτυχθεί και να προοδεύσει, κάναμε συνεχώς, διευρύναμε το δημόσιο τομέα με αποτέλεσμα, ενώ ο δημόσιος τομέας έπρεπε να είναι μικρός, ευέλικτος, αντιγραφειοκρατικός και υποστηρικτικός του ιδιωτικού τομέα, να κάνουμε έναν δημόσιο τομέα τεράστιο, ο οποίος ήταν πολυδέδαλος, γραφειοκράτης και βέβαια δυνάστευε τον Έλληνα πολίτη. Αυτό λοιπόν τώρα τέρμα. Πρέπει να αλλάξει. Είμαστε σε μια δύσκολη φάση. Είμαστε σε μια φάση μεταβατική. Θα το αλλάξουμε. Βήμα-βήμα. Καταλαβαίνω ότι στη διάρκεια των 2,5 χρόνων έχουν γίνει πολλά λάθη και πολλές παραλήψεις και πολλές αδικίες. Κύριε Καράογλου, αν μου επιτρέπετε. Κύριε Φωτιάδη, εγώ δεν απάντησε ο κύριος Καράογλου στην ερώτησή μου. Ποια είναι η ατμομηχανή της Νέας Δημοκρατίας και να εξαιρέσουμε τις ιδιωτικές επενδύσεις που θέλουμε να δίνουμε αεροδρόμια για να πάρουμε λεφτά. Και τι έκανε η Νέα Δημοκρατία, ως παράδειγμα βέβαια, παίρνω την οικοδομή τα 2 τελευταία χρόνια. Ναι, έχετε δίκιο. Ένας από τους 3 ισχυρούς πυλώνες ανάπτυξης ελληνικής οικονομίας ήταν βεβαίως ο κατασκευαστικός κλάδος. Ο οποίος κατασκευαστικός κλάδος αμέσως μετά και είδατε ότι δεν κρύβω τα λόγια μου, λέω την αλήθεια. Αμέσως μετά την είσοδο του ΦΠΑ στην οικοδομή, από 1 Πρώτου του 2007 λοιπόν, από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, αντιμετώπισε πολλά προβλήματα. Γιατί βγήκαν χιλιάδες άδειες μέχρι 31 Δεκάτου του 2006 για να γλιτώσουν το ΦΠΑ οι κατασκευαστές. Αυτό σήμαινε πρακτικά ότι πέσαν στην αγορά πολλά σπίτια, πολλές οικοδομές, με αποτέλεσμα ξέσπασε και η κρίση, να μείνουν απόλυτα τα διαμερίσματα και ένας δυναμικότατος κλάδος, ο οποίος συνεισέφερε περίπου ένα 16% στο ακαθάριστο χώρο προϊόν, να αντιμετωπίσει τεράστια προβλήματα. Αυτό λοιπόν είναι ένα ζήτημα το οποίο το έχουμε μπροστά μας. Ήδη προχθές ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε κάποια συγκεκριμένα μέτρα. Την απαλλαγή από το πόθεν έσχης για την πρώτη κατοικία. Αυτά που πρέπει να δούμε είναι πώς θα ξαναπάρει μπροστά ο κλάδος αυτός. Για να πάρει μπροστά ο κλάδος αυτός χρειάζεται ένα πλέγμα διαφορετικών μέτρων. Η απαλλαγή από το πόθεν έσχης για την πρώτη κατοικία είναι ένα καταρχήν θετικό μέτρο. Κύριε Καράγλου, σας παρακολουθώ με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, ειλικρινά. Νομίζω, το περιγράφετε καλά, αλλά νομίζω ότι δεν θα γίνει. Να σας πω γιατί. Γιατί τα σπίτια τα οποία είναι αδιάθετα είναι αυτά που θα κατασκευαστούν, χρειάζονται κόσμο για να τα κατοικήσει. Δεν υπάρχει ο κόσμος. Επίσης, υπάρχει. Είναι τεράστιο. Εγώ μένω στο Ρεόκαστρο και βλέπω αυτά για να κατοικηθούν χρειάζονται 2 γενιές ακόμη. 1,5 γενιά τουλάχιστον. Δεύτερο, είμαι στο Μόνακο σε ένα ξενοδοχείο και παρακολουθώ Νέριτ. Είναι ο Καψίμπελης, Καψιμάλης, πώς λέγεται, ο πρόεδρος των κατασκευαστών. Μέσα στην κρίση συζήτηση. Και τον ακούω να μιλάει για την οικοδομική δραστηριότητα η οποία ήταν μοχλός, ανάπτυξη, αυτό, το ένα, το άλλο. Και τραβάω την κουρτίνα του ξενοδοχείου και βλέπω έξω κτίρια 200-300 χρόνων περιποιημένα στα οποία μένουν οι Γερμανοί. Και λέω δηλαδή, εμένα το μοντέλο στην Ελλάδα ήταν μετά από 20 χρόνια μου θεωρούν το σπίτι μου παλιό, για να πάρω καινούριο, για να δουλέψει ένα πράγμα το οποίο, αν εξαιρέσουμε τα κουφώματα που τα φτιάχναμε στην Ελλάδα, όλα τα άλλα ήταν εισαγόμενα. Τι ανάπτυξη. Ναι. Και τα τσιμέντα. Ήταν λάθος. Ναι, και τα τσιμέντα για Ηρακλής και Ηρακλή και. Πώς το λένε. Και τι ανάπτυξη ήταν αυτό. Ήταν στρεβλό το μοντέλο και το ξέρετε πολύ καλά. Να μου πείτε ότι σήμερα να κάνουμε μεγάλους οικισμούς τουριστικούς, μεγάλα έργα κτλ. Και αυτό να τονωθεί, ναι. Αλλά στην οικοδομή, στο σπίτι, αγαπητέ μου Θόδωρε, επειδή είμαστε και φίλοι, κύριε Καράγλου, εγώ ψάχνω κάποιον να έρθει να αγοράσει τα σπίτια κάποιων φίλων μου που δεν βρίσκουν αγοραστές. Είναι σωστή η επισήμανσή σας και αν επιτρέπετε, κλείνω σε ένα λεπτό λέγοντας το εξής και δίνω στην απάντηση και στην ατμομηχανή της οικονομίας.
Θεωρώ ότι η ατμομηχανή δεν μπορεί να είναι μία. Υπάρχουν πολλών ειδών μορφές ανάπτυξης και πρέπει να επενδύσουμε σε όλες. Δηλαδή, για παράδειγμα, ο τουρισμός είναι μία από τις βασικές ατμομηχανές της ελληνικής οικονομίας. Ο πρωτογενής τομέας, ο οποίος ενώ κάποτε διδασκόμαστε στο σχολείο και είμαστε περίπου συμπλήν στα ίδια χρόνια, εκτός από την κυρία που είναι πολύ νεότερη όλων μας, ο αγροτικός τομέας, ο πρωτογενής τομέας ήταν κάτι το οποίο διδασκόμασταν στο σχολείο ότι η Ελλάδα είναι μια αγροτική χώρα. Ξέρουμε όμως ότι στη διάρκεια των χρόνων αυτών δυστυχώς πέσαμε πάρα πολύ, με αποτέλεσμα να είναι μόλις το 7% του ΕΠ. Ο πρωτογενής τομέας λοιπόν έχει πολύ ψωμί μπροστά του και πρέπει να αναπτυχθεί. Το 1961 ο αείμνηστος Αθηνάρχης Κωνσταντίνος Καραμαλής πανηγύριζε γιατί είχαμε την διατροφική αυτάρκεια. Και τώρα έχουμε φτάσει σε ένα σημείο το 60% αυτών που τρώμε και πίνουμε να τα εισάγουμε. Λοιπόν, ναι. Πρωτογενής τομέας, δεύτερος τομέας, τρίτος τομέας, η υψηλή τεχνολογία. Έχουμε πολύ καλό επιστημονικό δυναμικό. Έχουμε πανεπιστήμια που παράγουν πολύ σοβαρούς επιστήμονες, οι οποίοι δεν βρίσκουν δουλειά. Γιατί απλούστατα δεν έχουμε εξειδικεύσει το κομμάτι εκείνο που είναι σημαντικό για να δώσουμε μια απάντηση, μια λύση, μια προοπτική σε θέματα που έχουν σχέση με την υψηλή τεχνολογία. Και μια σειρά άλλων τέτοιων ζητημάτων. Θεωρώ δηλαδή ότι μεταξύ τουρισμού, ανάπτυξη πρωτογενούς τομέα, ναυτιλίας, τεχνολογίας, μπορούμε να ελπίζουμε ότι με την βοήθεια, τον υποστηρικτικό μηχανισμό, με το μικρό κράτος και το ευέλικτο, μπορούμε να τους βοηθήσουμε έτσι ώστε πραγματικά να είναι η ατμομηχανή για την ελληνική οικονομία, για να μπορέσουμε να ξεφύγουμε. Τώρα, βέβαια, εγώ μια παρατήρηση επισήμανση θα κάνω. Λέει ο κ. Καράουλου, επειδή γνωρίζει ο κόσμος την τρέλα με τον τουρισμό. Τώρα, τουριστική χώρα, μια χώρα όπου στη Θεσσαλονίκη, για συνδικαλιστικούς λόγους, το λέω αγαπητή μου Χριστίνα και σε σένα, γιατί ξέρω ότι με τα κοινά έχεις ασχοληθεί. Έτσι, για συνδικαλιστικούς κυρίως λόγους, ο Λευκός Πύργος έκλεινε 3 ώρα το μεσημέρι και η Βεργίνα έκλεινε το μεσημέρι, λέτε, και άνοιγε 7 ώρα το πρωί για να έχει 6ωρο ή 7ωρο δημόσιους υπάλληλους, να πάει σπίτι του να φάει μεσημεριανό, λες και ο τουρίστας θα πάει στη Βεργίνα 8 ώρα το πρωί. Σε μια τέτοια χώρα, αγαπητέ μου κύριε Καράγλου, τριτεύον παράδειγμα το δίνω, αλλά είναι χαρακτηριστικό του κατά πόσο έχουμε καταλάβει αν είμαστε τουριστικοί ή όχι. Πείτε μου εσείς όλοι τώρα σε ποιο σημείο της πόλης θα πάω εγώ σε ένα τουριστικό σημείο point, info point, να πάω να μου δώσει μια μπροσούρα, ένα φυλάδιο. Μπροσούρα. Ούτε ο ταξιτής ξέρει. Λοιπόν, γιατί λέμε. Εμείς ότι θα είμαστε αυτοδύναμοι. Θα έχουμε πλειοψηφία, άμα και εσάς σας βγαίνει το κομμουνιστικό. Το είχα, το είχα να το ελέγχω. Πρέπει να παραδεχτείτε ότι από την τοποθέτησή σας διάβασα ότι περάσατε από το κουκουέ. Πρέπει να το παραδεχτείτε, χωρίς να το ξέρω. Να ρωτήσω κάτι τον κύριο Κραστάνα. Εσείς θα διαβάσετε, θα ψηφίσετε ΣΥΡΙΖΑ. Δεν ξέρω τι θα ψηφίσω εγώ ακόμη. Δεν το έχω επιλέξει. Λοιπόν, πάμε τη σειρά. Λοιπόν, πάω στη Δημοκρατική Αριστερά. Για κοιτάξτε λίγο, κύριε Φωτιάδη. Ναι, είναι πράσινο, όπως θέλετε. Γιατί πολύ εύκολα τα λέτε. Εγώ θυμάμαι τον κύριο Μανιτάκη, τον οποίο είχατε ορίσει εσείς εκπρόσωπος εκεί στο Υπουργείο, να έχει έναν φάκελο και να τον πηγαινοφέρνει από Υπουργείο σε Υπουργείο για να λύσει ένα πρόβλημα το οποίο ο Κυριάκος Μητσοτάκης τόλισε σε μια μέρα. Τόλισε. Τόλισε. Συγγνώμη λίγο. Αν η λύση. Θα απαντήσετε, όχι εγώ. Τόλισε. Είστε σίγουρος? Ναι. Το έλυσε. Εγώ νομίζω φωνάζει κάθε μέρα ο Βαραγιάννης. Στον ιδιωτικό τομέα χάθηκαν χιλιάδες θέσεις εργασίας. Στο δημόσιο τομέα είναι 6.000 άνθρωποι. Αφού χάθηκαν στο ιδιωτικό, να χαθούν και στο δημόσιο. Όχι. Αυτή είναι η λύση. Όχι. Η λύση είναι άμα δεν χρειάζεσαι. Συγγνώμη λίγο. Άμα δεν χρειάζεσαι να το αναγνωρίσεις, να ψάξουμε πού χρειάζεσαι. Και αν και αλλού δεν χρειάζεται, τι να κάνουμε. Το κράτος δεν φτιάχνει και μας πληρώνει. Ωραία. Εγώ θήτε 16 χρόνια στην ΕΡΤ, ξέρετε. Να απαντήσω. 16 χρόνια στην ΕΡΤ. Είδατε πόσοι άνθρωποι είμαστε εδώ. Εξαπλάσιοι ήμασταν εκεί. Για χειρότερο αποτέλεσμα. Είμαι από αυτούς που έχουν ζήσει στο πετσί τους έναν ΟΤΕ ο οποίος ήταν δημόσιος. Ναι. Έτσι, με όλα τα κακά. Ακόμη δημόσιος είστε. Όχι. Λοιπόν, έχει περάσει από. Αφήστε το, πείτε μου για το Μανιτάκι. Μπήκατε στην κυβέρνηση, είχατε έναν υπουργό σε ένα στρατηγική σημασία υπουργείο και πηγαίνέφερε ένα φάκελο. Λοιπόν, θα σας απαντήσω. 11 μήνες. Πέρασα λοιπόν από έναν ημιοδιωτικό ΟΤΕ, σήμερα είναι ιδιωτικός ΟΤΕ. Έχω ζήσει στο πετσί μου όλα αυτά. Και είδα ότι και οι ιδιωτικοποίησεις είναι χρήσιμες. Όμως όταν γίνονται σωστά, ξέρετε, να σας πω ένα παράδειγμα ακριβώς, που έχει να κάνει με την κινητή τηλεφωνία. Όταν δόθηκαν από το Μητσοτάκη 2 άδειες κινητής τηλεφωνίας στους 2 ιδιώτες και απογορεύτηκε ο ΟΤΕ να συμμετέχει, τότε είχαν κάνει ένα consortium και οι τιμές πήγαιναν στα ύψη. Όταν δημιουργήθηκε ο ΚΟΣΜΟΤΕ όμως, τότε άρχισε να υπάρχει. Μην πάμε τώρα στα όταν υπάρχει ανταγωνισμός. Εγώ άλλο ρώτησα. Λοιπόν, έχετε κυβερνητική θητεία μικρή με συμμετοχή υπουργών οι οποίοι προτάθηκαν από εσάς. Εγώ ρωτώ, είστε έστω και από έναν ευχαριστημένος. Το πρώτο μέλημα του, πώς το Ρουπακιώτης λεγόταν εκείνος του. Το πρώτο μέλημα του ήταν να πάει να στηρίξει την τεχνία των δικηγόρων. Το θυμάστε? Κάνω λάθος? Αριστερόσον.
Να στηρίξει τη τεχνία των δικηγόρων όταν πήγαν να γίνουν κάποιες αλλαγές στο επάγγελμα του δικηγόρου, αν θυμάμαι καλά. Ευτυχώς η χώρα καταστράφηκε γιατί 2 υπουργοί από τη Δημοκρατική Αριστερά όλα αυτά τα χρόνια έκαναν λάθη. Αυτό είναι λαϊκισμός? Ναι, όχι, δεν είναι καθόλου λαϊκισμός. Είχατε μικρή συμμετοχή στην κυβέρνηση. Βεβαίως, και περιμένουμε ένα καλό δείγμα γραφής. Είχαμε σημαντική, γιατί ο κ. Μανιτάκης είχε φτιάξει ένα σχέδιο αναδιοργάνωσης της χώρας και δεν το εφάρμοζε κανένας από τους υπουργούς της Νέας Δημοκρατίας. Γιατί αυτός δεν θα το εφάρμοζε για το δικό του Υπουργείο μόνο, ήταν για όλα τα Υπουργεία. Δεν το εφάρμοζε κανένας. Ναι. Λοιπόν, να σας πω όμως, επειδή υπάρχουν κάποιες απαντήσεις οι οποίες πρέπει να δοθούν στους προηγούμενους συνομιλητές, να πω. Ο κ. Σκαράλογο είπε ότι πρέπει να υπάρξει μια ήπια πολιτική απέναντι σε αυτή την προεκλογική περίοδο, για να δούμε την επόμενη μέρα να είναι ήπια, γιατί χρειάζονται συνεργασίες. Είμαστε υπέρ της απλής αναλογικής και να θυμηθεί και ο ΣΥΡΙΖΑ ότι πάντα η αριστερά έλεγε υπέρ της απλής αναλογικής και δεν έλεγε ποτέ και τον πόνος των 50 εδρών ας υπάρχει. Σε μένα και το ξέχασε. Και το ξέχασε. Βεβαίως, η οποία είναι συμπαθέστατη, αλλά τα ακούει εμέσως και από εσάς. Όμως ήπιος προεκλογικός λόγος δεν εφαρμόζεται όταν καταγγέλεις τον άλλον σαν επικίνδυνο. Ναι. Ήπιος πολιτικός λόγος γίνεται όταν καταθέτεις το πρόγραμμά σου, συζητάς με τον άλλον, άσχετα αν συμφωνείς ή διαφωνείς, και προχωράς. Καταθέτεις το πρόγραμμά σου στους πολίτες και οι πολίτες αποφασίζουν. Μήπως... Να ρωτήσω και θα μου απαντήσει μετά ο κύριος Καράγλου. Ποιο είναι το πρόγραμμα της πολιτικής της Νέας Δημοκρατίας το διαφορετικό από αυτό που εφαρμόζει σήμερα? Γιατί εγώ έχω εδώ το email του. Εννοείται από το μνημονιακό πρόγραμμα ποιο είναι διαφορετικό? Βεβαίως, ναι. Όχι το ίδιο. Δεν υπάρχει. Το μνημόνιο καθορίζει. Λοιπόν, ο κύριος Χαρδούβελης, ενώ λένε ότι δεν θα υπάρξουν άλλα μέτρα, έχει στείλει ένα email. Το θυμάστε? Πού διαφωνείτε? Πού διαφωνείτε? Αφήστε, εγώ είμαι δύσκολος συνομιλητής. Βεβαίως. Σε τι διαφωνείτε από τα σημεία του email? Όχι. Εσείς διαφωνείτε. Εγώ έχω καταγγείλει. Έχω κρίνει αρνητικά στελέχη της Νέας Δημοκρατίας γιατί δεν το βγάλανε στον αέρα να το κρεμάσουν και να πούνε έχει 10 σημεία. Συμφωνείτε δηλαδή να αυξηθεί το ΦΠΑ? Από 6,5 στα 13 σε κάποιες παροχές. Αυτό συζητήστε με τους ξενοδόχους. Να σας πω που συμφωνώ. Να σας πω που συμφωνώ. Γιατί είναι στο μοναδικό προϊόν που πουλάει η Ελλάδα. Να μην βγαίνει κανένας εκτός από ειδικές περιπτώσεις κάτω από τα 62 σύνταξη. Να μην παίρνει κανένας με εργασιακό παρελθόν 15 χρόνων σύνταξη, αλλά να πάμε στα 20. Γιατί δεν αντέχει το σύστημα. Και η αύξηση του ΦΠΑ δεν διαφωνείτε? Η αύξηση του ΦΠΑ δεν είναι στο σύνολο. Και δεν είναι και σε όλα τα νησιά. Η Σαμοθράκη δεν θα έχει αύξηση του ΦΠΑ σχέση με τη Μύκονο. Η Μύκονος η πιο πολύ διαφημισμένη του πλανήτη. Γιατί να πληρώνει το ίδιο φόρο προστιθέμενης αξίας με κάποιον πάει Σαμοθράκη? Συγγνώμη λίγο τώρα. Το φόρο των επιπλέον προστιθέμενης αξίας, ξέρετε ποιος? Στο μικρόφωνο για να σας ακούνε και απαντήσεις. Θα τον ακούει, θα τον πληρώσει αυτός που θα ο πελάτης. Ποιος τον πληρώσει? Τι σημαίνει αυτό? Ανταγωνιστικότητα ταμείων. Αυτό σημαίνει. Αυτό και προσπαθούμε να έχουμε ανταγωνιστικό. Κύριε Φωτιάδη, συγγνώμη λίγο. Όχι, επειδή δεν είναι το αντικείμενο, εκτίθεστε. Να σας πω γιατί. Να σας βοηθήσω για να το ξέρετε στην επόμενη συζήτηση που θα πάτε. Αν θα μπείτε στο Booking.com τώρα, που κλείνεις ξενοδοχεία στο εξωτερικό, σου λέει το δωμάτιο κάνει 90 και κάπου εκεί κάτω γράφει VAT. Δεν είναι ρεύμα, είναι VAT. Φόροι, δημοτική. Και σου παίρνει ο Δήμος έξτρα χρήματα εκεί έξω. Το οποίο ποσοστό καθορίζεται και κλιμακώνεται. Θα μπορούσε και εδώ να μην έχει ΦΠΑ. Θα μπορούσε και εδώ, όχι. Κάτω λέει VAT. Λέω και εδώ θα μπορούσε να μην έχει ΦΠΑ 13%, να ερχόσουν στο ξενοδοχείο και να έλεγε ο Δήμος συνεργασία με την κυβέρνηση έσοδα συν 10%. Δημοτικός φόρος. Σε άλλες εποχές. Οπότε είναι εγώ στα σημαντικά σας λέω του mail. Πού διαφωνείτε? Είσαστε στον ΟΤΕ. Είναι πρόκληση οι άνθρωποι του ΟΤΕ να βάζετε ζητήματα. Δεν λέω για τώρα στον ΟΤΕ. Όταν βγαίνατε στα 45 σας χρόνια στη σύνταξη. Με φάπαξ παχυλά. Είναι πρόκληση. Ήτανε πρόκληση. Ακόμη βγαίνετε. Δεν βγαίνουν. Εντάξει, έχετε κάτι περισσεύουμε. Όχι. Είναι 35 χρόνια υπηρεσίες και πάνω από 60. Δεν είναι 58? Όχι. Το πήγατε 60? Βεβαίως. Λοιπόν, να σας πω αυτό έγινε φαντάζομαι πρόσφατα, κύριε Γαράγλου. Να ρωτήσω και το εξής. Να ρωτήσω και το εξής. Κάθε 6 μήνες θα έχουμε αλλαγή στο ασφαλιστικό. Πότε θα καταλήξουμε σε ένα ασφαλιστικό νόμο? Όταν το Ταμείο βγάζει τα λεφτά του. Εγώ συμφωνώ να όταν το Ταμείο βγάζει τα λεφτά του. Να κοπούνε. Πώς θα βγάλει τα λεφτά του όταν έχουμε 1,5 εκατομμύρια ανέργους? Ξέρω. Δεν έχουμε έσοδα. Θα σας πω ότι γίνεται σε όλα τα κράτη. 1,5 εκατομμύρια ανέργους. 1 ευρώ να πλήρωνε ο κάθε. Έχετε δίκιο. Πώς μπορεί? Πριν απολέσουν τις θέσεις, πριν χάσουμε τις θέσεις. Οι Γερμανοί, οι Γάλλοι, οι Ιταλοί, στη Γαλλία εγώ ήρθα μερικά χρόνια. Ξέρετε τα ασφαλιστικά ταμεία. Αυτά τα ακραία έπρεπε να καταργηθούν από εδώ και χρόνια. Ακούστε λίγο. Σε όλες τις προηγούμενες χώρες που δουλεύουμε υπάρχουν μαθηματικοί τύποι οι οποίοι ελέγχουν πόσοι εργαζόμενοι. Αναλογιστικές μελέτες. Οι οποίες
λοιπόν αναμήνα προσαρμόζεται. Δηλαδή ο Γάλλος δεν πληρώνει τις ίδιες εισφορές που πλήρωνε πέρυσι ενδεχομένως, διότι μπορεί να έχει μειώσει το ποσοστό ενεργείας, να έχουν βρει περισσότερη δουλειά. Οπότε πέφτει ο συντελεστής και πληρώνει λιγότερο ο επιχειρηματίας. Ξέρετε κάτι, το 1,5 εκατομμύριο ανέργους, 1 ευρώ από τον κάθε άνεργο, αν παίρναμε, αν ήταν εργαζόμενος, είναι 1,5 εκατομμύριο το μήνα. Ναι, μέσα στα ασφαλιστικά ταμεία. Τώρα μπήκανε μαθηματική τύπη, κύριε Γαράγλου, νομίζω έχουν μπει από πέρυσι, έτσι. Τα ταμεία τα ασφαλιστικά έχουν μπει. Ασχολούμαι από τον νόμο Σιούφα. Ναι, κύριε Σουλτανίδου. Το ασφαλιστικό έχει κάποιες παραμέτρους, υπόθηκα και πριν. Καταρχήν πρέπει να έχει εργαζόμενους. Με 1,5 εκατομμύριο άνεργους δεν μπορούν να εισπαραίνουν. Δεύτερον, πρέπει να κατατίθενται οι εισφορές. Οι εργαζόμενοι πάντα τις πλήρωναν. Αυτοί που δεν πλήρωναν ήταν οι εργοδότες. Πριν 2 χρόνια, δεν μπορώ να θυμηθώ πια, έγιναν πόσες 30 ρυθμίσεις για τις οφειλές των εργοδοτών. Είναι βασικό. Αν είχαν αδυναμία να πληρώσουν. Και για να έχουν οίκα και τα λοιπά. Όχι, δεν ήταν κακές συνοχές. Γίνονταν ρυθμίσεις συνέχεια. Και δεν μπορεί να έχει αδυναμία πάντα ο εργοδότης. Όχι, δεν λέω πάντα. Δεν είναι όλες τις περιπτώσεις ίδιες, λέω. Ο εργαζόμενος πάντα να πληρώνει. Δεν είναι όλες τις περιπτώσεις ίδιες, λέω. Η εισφοροδιαφυγή ήταν. Δεύτερον, ότι οι περισσότεροι εργαζόμενοι και πάρα πολλοί ειδικά τώρα είναι ανασφάλιστοι. Τρίτο, οι μετανάστες που δέποτε πληρώθηκαν στα ασφαλιστικά ταμεία για τους μετανάστες. Σε ό,τι λέτε, έχετε απόλυτο δίκιο, κυρία Σουλτανίδου. Αλλά κοιτάξτε, είχαμε ένα άλλο ασφαλιστικό. Όταν θέλανε άλλο ασφαλιστικό, είχατε βγει στους δρόμους και φάγατε το Σπράο και το Γιαννίτσι. Αφήστε το. Και το Μητσοτάκη το 90-93 και εγώ μαζί σας εναντίον του Μητσοτάκη. Μισό λεπτό σας παρακαλώ. Όταν οι τράπεζες δάνειζαν με 20% και με 15%. Δίναν δάνεια τότε γιατί ήταν με 0 επιτόκιο τα ασφαλιστικά ταμεία. Ο Παπανδρέου τα είχε. Ήταν με 2%. Λάθος έκανε. Ήταν με 2%. Ήταν από την αρχή. Από τότε που εφαρμόστηκε. Ιδρύθηκε το ΙΚΑ. Όχι, άλλο λέω. Ο Παπανδρέου είπε να βάλουν επιτόκιο. Στην αρχή 2, μετά 7 και μετά. Έτσι ακριβώς. Αλλά ο Τιμάρμος έτρεχε στο 20-25%. Ρήμαξαν κυριολεκτικά τα αποθεματικά των ασφαλιστικών ταμείων και έρχονται τώρα και μας λένε ότι φταίνουν οι εργαζόμενοι και πρέπει να το πληρώσουν. Παρακαλώ και για να μην πω για το κούρεμα το τελευταίο των ασφαλιστικών ταμείων. Κυρία Σουλτανίδου, εκείνη την εποχή με τα ρημαγμένα ταμεία, με ευθύνες όπως πολύ ορθά επισημαίνεται των κυβερνήσεων Παπανδρέου, Καραμαλή, Μητσοτάκη και όποιον θέλετε. Έτσι. Αν και το Μητσοτάκη εγώ τον εξαιρώ γιατί πήγε να κάνει το 90-93, παρόλο που σας λέω, τον πολέμησε όπως όλοι μας τότε. Όπως όλοι μας. Αντιδράσεις από τις δικές του ταμείων όμως. Από συνδικαλιστές και από τέτοια. Συγγνώμη λίγο. Όταν βλέπαμε αυτή την κατάσταση, κανείς εξημών. Ποιος? Τραπεζοϊπάλληλος ήμουν, στην ΟΤΟΕ ήμουνα και έχουμε από το 90 προτάσεις για το ασφαλιστικό που κανείς δεν δέχτηκε να τις πάρει υπόψη του. Γι' αυτό σας λέω. Ότι υπάρχει και το οποίο τι έλεγε, να περικοπούν οι αποδοχές σας, οι συντάξεις σας. Εγώ έδωσα στο ταμείο, κύριε σύνταξη, 11,5%. Όχι εσείς, αν ήσασταν κρατική τράπεζα, το κράτος θα δίνει. Κύριε Βενιέρη. Ποιος τα δίνει? Τι λέτε, σας παρακαλώ πάρα πολύ, κύριε Βενιέρη, από τη μισθοδοσία με 11,5%. Ναι, τη μισθοδοσία σας ως κρατικής τράπεζας. Ποιος την καθόριζε? Συγγνώμη λίγο, γιατί αυτό είναι ένα μεγάλο δίλημμα. Η μου σύμβαση την καθόριζε. Ωραία. Με ποιον εργοδότη, κυρία Σουλτανίδου? Συγγνώμη, το δημόσιο δεν ήταν ποτέ πλειοψηφικό. Ποτέ πλειοψηφικό. Ναι, ποιος πλήρωνε τα χρήματα τα οποία. Οι μετοχές του δημοσίου φτάνανε το ανώτερο μέχρι 11%. Δεν φταίει η Σουλτανίδου, δεν φταίει. Ακούστε με λίγο. Η Σουλτανίδου, ο Καράγλου, ο Κραστάνας, ο κύριος Φωτιάδης δεν φταίνουν ως εργαζόμενοι ενδεχομένως τότε. Αλλά αυτός ο οποίος έδινε για τα επικουρικά και άλλα ταμεία, τα έπαιρνε δανεικά και τα φόρτωνε στις επόμενες γενιές. Αυτό λέω. Στο δικό μου ταμείο, ξέρετε ποια ήταν η σύνταξη, κυρία Σουλτανίδου, μέχρι πριν από 6 χρόνια. Να σας πω, για να σας ρίξω από τα σύννεφα. Να σας πω, να καταλάβει και ο κόσμος ποια ήταν η σύνταξή μας. Στο ταμείο του δημοσιογράφου, να σας το πω, εγώ τρέπομαι. Η καλύτερη εργασιακή διετία μου. Όποια θέλεις εσύ. Όποια ήθελα εγώ. Το ακούτε? Δηλαδή πήγαινα εγώ σε έναν εργοδότη, του έλεγα δεν με δηλώνεις με 8.000 το μήνα μισθό, θα σου δώσω εγώ κάτι περισσεύμα στην άκρη, θα τα πληρώνω εγώ. Τζάμπα θα δουλέψω. Και μόλις ερχόταν τα 58 μου χρόνια, 56 πόσο βγαίναμε, τσάκωνα εγώ. Πάμε λίγο να τρέξουμε την κουβέντα. Έτσι, αυτά αλλάξαμε το στυλ της κουβέντας. Από το άθισμα αυτό κατέρευσε. Πάμε στο μπορεί να γίνει, αλλά όχι ότι αυτό είναι βασική αιτία. Ο κύριος Καρθάνας έχει μιλήσει πολύ λίγο. Κερδοσκοπούσαν οι τράπεζες από τα χρήματα. Στην επόμενη κύριε. Επειδή χρωστάω. Κύριε Φωτιάδη, στην επόμενη. Ναι, χρωστάω κάποιες απαντήσεις. Δεν διαφωνώ. Λοιπόν, τώρα όχι, σε ό,τι έχετε κάνει ως διαπιστώσεις δεν διαφωνώ, αλλά βρισκόμαστε εδώ. Το αυτοκίνητο τράκαρ καίγεται. Κάποιος πρέπει να το σβήσει. Οι ευθύνες είναι της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ με συνυπεύθυνους συνδικαλιστές συναδέλφους σας. Και εγώ θα πω για να λυθεί το θέμα, όλοι οι εργοδότες που τους ρυθμίσαν τις οφειλές να έρθουν να τα δώσουν τώρα. Ωραία, να τους τα πάρουν. Δεν θα διαφωνήσω εκεί. Δεν είναι η λύση 62% και μπαίνει στα 61 εργαζόμενους στη σύνταξη. Γιατί? Αν δεν μπορεί να δώσει το ταμείο. Γιατί δεν μπορεί να δώσει είναι? Γιατί έγινε PSI? Γιατί κουρέψανε δηλαδή τα ασφαλιστικά? Άρα να συνεχίσουμε έτσι. Γιατί κούρεψαν το ομόλογο των ασφαλιστικών? Κακώς τα κούρεψαν. Α, μπράβο λοιπόν. Λέτε να δίνουμε άλοθη στη συζήτηση. Γιατί δεν προτείνουμε λοιπόν ανακεφαλαιοποίηση των.
των κουρεμένων ομολόγων των ασφαλιστικών ταμείων και κάνουμε μόνο ανακεφαλαιοποίηση στις τράπεζες με δανεικά που τα πληρώνει ελληνικός λαός. Αυτά ο κ. Καράγλου θα απαντήσει πολιτικά. Άρα με λίγα λόγια να βγαίνουν οι γυναίκες με 15 χρόνια εργασίας στη σύνταξη ανεξαρτήτως ορίου. Δεν μίλησε κανένας για 15 χρόνια υπηρεσίας. Να βγαίνουν τους κάποιοι άνθρωποι, κάποιες ειδικότητες συγκεκριμένες σύνταξη. Αυτά δεν είναι παθογένειες που πρέπει να διορθώσουμε. Κύριε Καράγλου, αυτά όμως οι δικές σας κυβερνήσεις. Άρα συμφωνείτε. Οι δικές σας κυβερνήσεις. Συμφωνείτε ότι πρέπει να έχουμε το ελάχιστο όριο των 62 ετών σαν όχι, ότι πρέπει να εκλογικευτεί το σύστημα, ναι. Άρα δηλαδή. Αλλά εκλογήκευση προς τη μια μεριά μόνο δεν φτάνει. Εσείς συμφωνείτε όλοι οι εργοδότες και οι μεγαλοεργοδότες να πληρώνουν τις πολιτικές φορές. Υπάρχει να υπάρχει σώμα επιθεώρησης εργασίας που το καταργήσατε. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Θα απαντήσει ο κύριος Καράγλου σε εσάς και σε τι ηλικία πρέπει να βγαίνει ο εργαζόμενος σύνταξη. Απαντήστε μου σε αυτό. Αν ένας εργαζόμενος ξεκινάει από μικρός, ναι, δεν μπορεί να δουλεύει 60 χρόνια για να πάρει σύνταξή πότε του. πρέπει να βγαίνει, έτσι. Πείτε μου πόσο χρονών, 30, 40, 50, 60, αυτό πείτε μου. Μετά τα 60. Μετά τα 60. Βέβαια, άρα λοιπόν φυσικά. Το 62 που λέμε εμείς ότι πρέπει να είναι το ελάχιστο. Κοιτάξτε να δείτε κύριε Καράγλου, πρώτα απ' όλα να δούμε το σύστημα. Πείτε μου κυρία Σουλτανίδου, πείτε μου νούμερο. Μόνο αυτό. Άρα να βγαίνουν στα 55 δηλαδή, αυτό λέτε. Αυτό λέτε. Εντάξει, ωραία. Και οι υπόλοιποι. Υπάρχουν πολλοί όροι. Μπορείς να πεις με 35 χρόνια ασφάλισης. Βλέπεις το ασφαλιστικό σύστημα. σύστημα. Αν κάποιος δουλεύει στα 20 και 35 είναι 55. Σε μια απλή εργασία στα 55 να βγαίνει σύνταξη. Ποιος θα τον συντηρήσει, Το ασφαλιστικό ταμείο του, όταν λειτουργεί σωστά και μπαίνουν όλες οι εισφορές. Ποιο ασφαλιστικό ταμείο του, κυρία Σουλτανίδου? 170 ασφαλιστικά ταμεία είχαμε και πρέπει να προχωρήσουμε να τα ενοποιήσουμε. Ήδη είμαστε στα 4 και πρέπει να πάμε σε 1. Αυτό είναι μεταρρύθμιση. Αυτό είναι μεταρρύθμιση. Ένα ασφαλιστικό ταμείο για όλους τους Έλληνες πολίτες. Δεν είναι οι πατρίκοι και πληβοί. Όλοι είναι το ίδιο. Έλληνες πολίτες είναι. Και από εκεί πέρα, ανάλογα με τη δυνατότητα να αντιμετωπιστεί, είναι ζήτημα σοβαρό. Πότε? Τόσα χρόνια λέμε θα. Η φοροδιαφυγή. Αυτό η ανακεφαλαιοποίηση των. Το αυτονόητο. Το αυτονόητο δεν γίνεται. Όταν δεν υπάρχει σώμα επιθεώρησης εργασίας, στο σώμα επιθεώρησης εργασίας στον τόκιο. Ξέρετε κάτι, κύριε Καράγλου? Δεν είναι αυτονόητο, κύριε Καράγλου. Καταργήσατε όλους τους μηχανισμούς που θα ελέγχαν τους εργοδότες. Κύριε Καράγλου, ξέρετε κάτι? Προσπαθείτε να ρίξετε την ευθύνη στις συντεχνίες. Έχουν ευθύνες. Έχουν ευθύνες και μεγάλες. Αλλά η κύρια ευθύνη είναι στην κυβέρνηση, η οποία εφάρμοζε τους νόμους. Και ξέρετε κάτι, όταν αυτά τα χρήματα δεν έρχονται στα ασφαλιστικά ταμεία, όταν αυτή την ώρα δεν κάνετε τίποτα, η κυβέρνηση Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας εννοώ, τόσα χρόνια, για αυτή τη ρημάδα την ανεργία, όταν δεν έχετε καθόλου κατά νου μέσα στη διαπραγμάτευση με την Ευρωπαϊκή Ένωση να πείτε το εξής: χρειαζόμαστε ανάπτυξη. Κύριε Φωτιάδη, το Σεπτέμβριο του 2009 η ανεργία ήταν στο 8% και είχαμε 450.000 ανέργους. Όταν πίστεψε ο κόσμος τα λεφτά υπάρχουν, φτάσαμε στο 30% την ανεργία. Αυτό θέλω να προλάβουμε τώρα. Δεν είπα για εσάς. Σας είπα μια πραγματικότητα. Το Σεπτέμβριο του 2009 η ανεργία ήταν 8% και είχαμε 450.000 ανέργους. Τώρα έχουμε 25% ανεργία. Ποιος όμως ήταν αυτός που έφταξε και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε? Αυτοί που πιστέψαν ότι λεφτά υπάρχουν. Και η καταστροφική πολιτική του λεφτά υπάρχουν μας οδήγησε εδώ που μας οδήγησε. Και αν συνεχίσουμε τώρα την ίδια λογική, τώρα είμαστε πάλι σε ένα σταυροδρόμι και αν συνεχίσουμε και πάλι να πιστεύουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλά λεφτά, γιατί ο κύριος Τσίπρας δεν λέει ότι υπάρχουν λεφτά, λέει ότι υπάρχουν πάρα πολλά λεφτά. Εσείς που δεν το πιστεύετε, τι κάνετε για να γίνει η ανεργία να μειωθεί? Προσπαθώ να πείσω τους Έλληνες πολίτες ότι είμαστε ένα βήμα πριν από την καταστροφή και θα πρέπει να αλλάξουμε κατεύθυνση. Πρέπει να ολοκληρώσουμε ένα σχόλιο του κ. Κραστάνα. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Εγώ δεν έχω πει τίποτα, δεν μπορώ να πω τίποτα. Σας ρωτήσω κάτι ωραίο, εύκολο. Λοιπόν, δεν έχω πρόβλημα. Από ό,τι κατάλαβα από τοποθέτηση της κυρίας Σουλτανίδου και δική σας. Δώσουμε και το ρεύμα σας. Βεβαίως, ποιος τον πληρώσει? Ποιος τον πληρώσει? Κάνουν όλοι. Ξέρεις γιατί εκνευρίζομαι? Συγγνώμη, δηλαδή το ξέρει ο κόσμος βασικά. Λες και όλοι ήταν τουρίστες. Άντε καλά, ο Κραστάνας είναι μικρός. Λες και όλοι οι άλλοι ήμασταν τουρίστες στην Ελλάδα. Δεν ξέραν αυτή τι γινόταν εκεί την εποχή. Στον ΟΤΕ, στο αυτό. Εδώ παίρναμε άδεια. Ακούστε με λίγο, το έχω πει κάποια στιγμή και έχω ακούσει κακίες. Παίρναμε άδεια περίοδου οι άντρες. Στην Ολυμπιακή. Ποιος είπε ότι αυτά δικαιολογούν? Μην γελάτε. Τα δικαιολογεί κανένας. Τότε δεν το παίρναμε. Κανένας. Όλη τη μουδιά. Όλη τη μουδιά. Λοιπόν, πάμε λίγο να βάλουμε όρους. Αυτό το έκανε Γιάννη. Το πελατειακό κράτος που υπήρχε τόσα χρόνια και ακόμα το υπηρετούμε.
Να χρησιμοποιήσω ένα σενάριο το οποίο και η κυρία Σουλτανίδου αποδέχεται. Μαζί σας είμαι. Να χρησιμοποιήσω ένα σενάριο το οποίο και η κυρία Σουλτανίδου αποδέχεται και ο κύριος Κραστάνας. Δηλαδή ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θα είναι πρώτο κόμμα, η κυρία Σουλτανίδου το στηρίζει, και ο κύριος Κραστάνας λένε η ΑΝΕΛ ότι θα είναι στη Βουλή. Άρα θα συνεργαστεί, θα υπάρχει μια μορφή συνεργασίας. Να ολοκληρώσω. Επειδή διαβάζω και άλλα έντυπα από το εξωτερικό, πριν από λίγες μέρες έγραφαν οι Αμερικανοί ότι ήταν πολύ δυσαρεστημένοι από την εξέλιξη που είχε η συνάντηση με τον Νίμιτς και τον Ναομόφσκι και τον κύριο Βασιλάκη πριν από λίγο καιρό, τον Νοέμβριο του 2014, και περιμένουν τις εξελίξεις στην Ελλάδα για να γίνει νέα συνάντηση. Και βάζω το εξής ερώτημα. Πηγαίνετε για διαπραγμάτευση συγκυβέρνηση ΑΝΕΛ και ΣΥΡΙΖΑ για να διαπραγματευτείτε το όνομα των Σκοπίων, το Σκοπιανό, το ζήτημα. Με ποια γραμμή θα πάτε? Γιατί ο κύριος Καμένος την Κυριακή είπε ότι εμείς πριν τη συνεργασία θα οριοθετήσουμε τις κόκκινες γραμμές και θα πετύσουμε κτλ. Άρα δεν υπάρχει συνεργασία ή έχετε κοινή γραμμή? Με ποια γραμμή θα πάτε εσείς? Από τη στιγμή που θα γίνει κάποια τέτοια συνεργασία, σαφώς θα έχουν προσυμφωνηθεί, σαφώς θα έχουμε κοινή γραμμή για να πάμε να κάνουμε αυτό το οποίο πρέπει. Δηλαδή, έχετε ποτέ σε αυτές τις συναντήσεις που είχε ο κύριος Καμένος με τον κύριο Τσίπρα, μπήκε ποτέ το ζήτημα αυτό? Σαφώς και έχουν μπει πάρα πολλά. Έχετε εικόνα δηλαδή ποια είναι η κοινή γραμμή των δύο κομμάτων? Είναι κοινή η γραμμή? Να ρωτήσω πρώτα αυτό και μετά ό,τι θέλετε. Σε κάποια πράγματα είναι κοινή αυτή τη στιγμή η γραμμή. Σε κάποια άλλα όχι. Όλα αυτά βέβαια θα τα δούμε την ώρα που θα πρέπει να τα βάλουμε κάτω, να πάμε παρακάτω. Όμως δεν έχω πει κάποια πράγματα. Λέγαμε πριν ότι η ανεργία, μας είπε από εδώ πέρα ο κ. Καράγλου, πως είναι στο 25%. Είναι στο 55%. Λέγαμε για νέους ανθρώπους. Μάλλον πρέπει να το ακούσουμε. Στους νέους ανθρώπους. Στους νέους ανθρώπους. Δεν είναι λίγο. Είναι 55% στους νέους. Ηλικία 18-25, λοιπόν, συμφωνώ. Μιλούσαμε πριν, για τα σπίτια. Σε λίγο δεν θα υπάρχουν σπίτια, δεν θα έχει κανένας μας σπίτι, θα τα πάρουν οι τράπεζες, τα κόκκινα δάνεια ετοιμάζονται να πουληθούν. Αυτό μην τα μπορεί να μην τα θέλουν οι τράπεζες, θα τα πάρουν κάποιοι Άγγλοι, θα τα πάρουν κάποιοι Γερμανοί, θα τα πάρουν κάποιοι άλλοι οίκοι. Οπότε λοιπόν. Αυτό δεν είναι κινδυνολογία? Αυτό δεν είναι κινδυνολογία? Είναι η αλήθεια. Γιατί και αυτά που λένε οι Ευρωπαίοι, αυτά που λένε οι Ευρωπαίοι, το λένε οι Ευρωπαίοι, το λέει η Νέα Δημοκρατία. Όχι, για την κινδυνολογία. Παρακαλώ, επειδή λίγο κάτι ξέρω. 1,2 δισεκατομμύρια. Θα συνεργαστείτε μετά τις εκλογές, αν τους βρείτε. Ό,τι πείτε, κύριε. Λοιπόν, άκου να σου πω, έχει τελειώσει εκπομπή προπολού. Εμένα μου αρέσει κάτι, μου λέει η κυρία Σουλτανίδου. Πάρα πολύ ωραία περνάω, μου λέει, πέρασε και πολύ γρήγορα η ώρα, το κατάλαβα. Τι ώρα μου το είπε, ανοιχτά τα μικρόφωνα. Τώρα μου το είπε και τη λέω να φεύγετε σιγά σιγά γιατί πολύ ρεύμα ξοδεύουμε. Λοιπόν, μια κουβέντα για να κλείσουμε. Όλοι. Όχι, ότι κλείνουμε εδώ γιατί έχει περάσει ο χρόνος. Διαφημίσεις έχουμε, λεφτά ποιος θα πληρώσει? Βαραγιάννη δεν είναι εδώ ΕΡΤ. Εδώ πληρώνει ο ιδιώτης. Οι μέτοχοι θέλουν διαφημίσεις. Όχι, το πήγαμε σε δεν έχουμε πει και τα δελτία. Αν είναι θέμα ρεύματος να το χωρίσουμε. Όχι, πείτε ένα σχόλιο για να κλείσουμε, κύριε. Κοιτάξτε να δείτε. Το ζήτημα είναι ότι έχουμε μπροστά μας εκλογές. Εμείς διεκδικούμε την είσοδό μας στη Βουλή. Γιατί αυτή η χώρα χρειάζεται μια σταθερή ευρωπαϊκή πορεία. Ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να είναι αύριο νικητής των εκλογών, δεν θα είναι αυτοδύναμος, θα χρειαστεί συμμαχίες και οι συμμαχίες πρέπει να είναι στην κατεύθυνση εκλογήκευσης του προγράμματός του. Και αν λέμε κόντρα στις δημοσκοπήσεις βγει η Νέα Δημοκρατία μπροστά, θα συνεργαστεί και πάλι ή εκεί λέτε όχι? Κοιτάξτε να δείτε, εμείς οποιαδήποτε συνεργασία κάνουμε, την κάνουμε προγραμματική τη συμφωνία. Να σας πω και το εξής. Συνεργαστήκαμε με τη Νέα Δημοκρατία για ένα ειδικό σκοπό. Με ένα πρόγραμμα όμως. Το πρόγραμμα δεν το τήρησε ο κύριος Σαμαράς. Εκείνοι άντεξαν, εσείς δεν αντέξατε. Δεν το τήρησε. Εκλογικά λέω, εκείνοι άντεξαν, εσείς δεν αντέξατε. Γιατί η διακυβέρνηση της χώρας είναι δύσκολο πράγμα. Δεν αντέξαμε, αλλά κάναμε προγραμματική συμφωνία. Γι' αυτό συμμετείχαμε στην κυβέρνηση. Αυτό το πρόγραμμα δεν το τήρησε ο κύριος Σαμαράς. Κύριε Φωτιάδη, δεν μπορώ. Η Ελλάδα χρειάζεται αλλαγές. Αλλαγές, τις οποίες δεν τις έκανε η Νέα Δημοκρατία και δεν τις πιστεύει ο ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Φωτιάδη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ζαφύρης Φωτιάδης, υποψήφιος στη Β' Περιφέρεια Θεσσαλονίκης. Η Χριστίνα Σουλτανίδου, υποψήφια στην πρώτη Περιφέρεια Θεσσαλονίκης με το ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Φωτιάδης είναι με την Δημάρ. Ο κύριος Κραστάνας με το ΣΑΝΕΛ. Στο πράσινη. Θα σε μπερδέψουν τον Τρεμόπουλο. Έτσι είναι ο συνδυασμός. Θα σε μπερδέψουν τον Τρεμόπουλο. Όχι. Με τον Τρεμόπουλο μιλάμε για μένα κάτι πάντως γίνεται. Γιώργος Κραστάνας, υποψήφιος με ανεξάρτητους Έλληνες στην πρώτη Περιφέρεια. Με τον Βασίλη του Κραστάνα έχετε κάποια συγγενεία? Βεβαίως, θείος μου είναι. Ο Βασίλης. Κάτσε μετά τα πείτε. Είναι διτητής Αλβαδινικής, έτσι. Και ο Θόδωρος Καράγλου, υποψήφιος στην Β' Περιφέρεια Θεσσαλονίκης με τη Νέα Δημοκρατία. Καλή επιτυχία, εύχομαι σε όλους σας. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Και κάτι μου λέει θα τα ξαναπούμε στο μεσοδιάστημα για τις επόμενες εκλογές. Άντε να είστε καλά.
Focus 103,6.